Πολύ ωραία. Σας καλωσορίζω και επισήμως θερμά στο διαδικτυακό μας σεμινάριο «Η τέχνη της διαπραγμάτευσης για μικρές επιχειρήσεις». Με λένε Ελένη Greenwood και είμαι επιστημονικός τέλεχος του ΙΜΕΓΕΣΕΒ. Σήμερα θα κάνω το συντονισμό όπου χρειαστεί στο σημερινό μας webinar. Θα πω τώρα πολύ σύντομα δύο πραγματάκια για τη διαδικασία και στη συνέχεια θα δώσω τη σκητάλη στον εκπαιδευτή του σημερινού μας webinar, τον κύριο Νίκο Ανέστη. Πρώτα, λίγες τεχνικές πληροφορίες σύντομα, οι οποίες θα εμφανιστούν και στο chat σε περίπτωση που ξεχαστούν ή κάποια μπει αργότερα στο σεμινάριο. Αρχικά, για τα τυπικά, το παρόν webinar εκπονείται στο πλαίσιο συγχρηματοδοτούμενου έργου από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του επιχειρησιακού αγωνιστικότητα 2021-2027. Όσον αφορά τη διαδικασία, υπολογίζουμε ότι θα διαρκέσει περίπου μία μισή ώρα. Θα γίνει ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα, περίπου 10 λεπτών, μετά τη μισή ώρα. Οπότε περίπου στις 6.30-7 παρά 20, ανάλογα με το πώς έχει κυλήσει το webinar. Λόγω της μεγάλης συμμετοχής που αναμένουμε να έχουμε, τα μικρόφωνα των συμμετεχόντων και των συμμετεχουσών, τα μικρόφωνά σας θα παραμείνουν κλειστά. Ωστόσο, μπορείτε να διαδράσετε με τον εκπαιδευτή μέσω του chat του Zoom. Μπορείτε να γράφετε είτε σχόλια είτε ερωτήσεις που έχετε στο chat. Θα τις συλλέγουμε εμείς η ομάδα του ΙΜΕ και θα τις μεταφέρουμε στον εκπαιδευτή. Οι πρώτες ερωτήσεις θα απαντηθούν αμέσως μετά το διάλειμμα, μόλις επιστρέψουμε, και ο δεύτερος κύκλος ερωτήσεων θα απαντηθεί στο τέλος του webinar. Για τα άτομα που επιθυμείτε να λάβετε βεβαίωση παρακολούθησης από το παρόν σεμινάριο, απαιτείται τουλάχιστον 60 λεπτά παρακολούθηση, οπότε σε περίπτωση που έχετε κάποιο ψευδόνυμο ή κάποιο άλλο όνομα στο username σας, σας παρακαλώ να το αλλάξετε τώρα και να βάλετε το κανονικό σας όνομα τεπώνυμο, για να μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι θα λάβετε τη βεβαίωσή σας. Τώρα, σε περίπτωση που δεν έχετε δηλώσει ότι θέλετε να λάβετε βεβαίωση, μπορείτε να το κάνετε τώρα. Θα σταλεί τώρα στο chat του Zoom το email στο οποίο μπορείτε να στείλετε την επιθυμία σας. Το εκπαιδευτικό υλικό, καθώς και η βεβαίωση που συζητάμε τώρα, θα σας σταλεί τις επόμενες μέρες στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο που έχετε δηλώσει, στο email σας. Τέλος, με τα πρακτικά ζητήματα, πάμε τώρα στα πιο ουσιαστικά του απόψινού μας webinar. Όπως έχουμε ήδη πει και γνωρίζετε, έχει θέμα την τέχνη της διαπραγμάτευσης για μικρές επιχειρήσεις. Θα αφήσω τον ίδιο τον εκπαιδευτή να κάνει την εισαγωγή. Θα πω όμως δύο πραγματάκια για τον ίδιο, πολύ σύντομα, καθώς έχει ένα πλούσιο βιογραφικό. Έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Νίκο Ανέστη, ο οποίος είναι νομικός σύμβουλος και επικεφαλής της νομικής υπηρεσίας του ομίλου ΣΑΜΠΟ, δικηγόρος Παραρείο Πάγο και υποψήφιος διδάκτορας της νομικής σχολής του ΕΡΠΑ. Ο κύριος Ανέστης είναι διαπιστευμένος διαμεσολαβητής του Υπουργείου Δικαιοσύνης από το 2014, με εξειδίκευση σε εταιρικές, εμπορικές και οικογενειακές διαμεσολαβήσεις και εκπαιδευτής διαμεσολαβητών στη νομική βιβλιοθήκη και στον ΕΟΔΙΘ. Με πλούσια εμπειρία στη διαχείριση νομικών υποθέσεων για φορείς τόσο του δημοσίου όσο και του ιδιωτικού τομέα και με ενεργή συμμετοχή σε νομοπαρασκευαστικές επιτροπές, ο κύριος Ανέστης συνδυάζει την επιστημονική γνώση με την πρακτική εφαρμογή. Ένα προφίλ ιδανικό για να μας καθοδηγήσει σήμερα στον κόσμο των διαπραγματεύσεων μέσα από την οπτική των μικρών επιχειρήσεων. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι ως εκπαιδευτής στο σημερινό μας webinar. Ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς που το παρακολουθείτε. Εύχομαι ένα παραγωγικό και επικοδομητικό σεμινάριο. Φεύγω εγώ και δίνω τη σκητάλη στον κύριο Ανέστη. Ελένη, ευχαριστώ πολύ και για την εισαγωγή και για τα καλά σου λόγια. Ευθύς αμέσως ξεκινώ με την παρουσίαση. Είμαστε εντάξει, νομίζω. Φαίνεται έτσι. Ωραία. Ευχαριστώ όλους όσοι είστε σήμερα μαζί μας για αυτή την ώρα που θα περάσουμε μαζί. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις εξής θεματικές ενότητες. Συγκεκριμένα θα αναφερθούμε συνοπτικά το θέτω στο τι είναι διαπραγμάτευση, ποιες προκλήσεις οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις στην Ελλάδα αντιμετωπίζουν, την προετοιμασία για τη διαπραγμάτευση, τα βασικά εργαλεία που θα κληθείτε να εφαρμόσετε και ποια είναι αυτά, τις τεχνικές της διαπραγμάτευσης, τακτικές και στρατηγικές που θα χρειαστεί να έχετε ήδη έτοιμες στη φαρέτρα σας, τη διαπραγμάτευση στην οικογενειακή επιχείρηση που αποτελεί μια μεγάλη ομάδα
επιχειρήσεων στην ελληνική πραγματικότητα, πρακτικά παραδείγματα από την καθημερινότητα που έχουν απασχολήσει στο παρελθόν, όπως επίσης στο τέλος θα έχουμε μια εργαλειοθήκη διαπραγμάτευσης, ένα συνοπτικό μάζεμα όλων όσων θα έχουμε αναφερθεί, καθώς επίσης και συχνές ερωτήσεις με τις απαντήσεις τους, ανεξάρτητα από αυτές που ίσως έχετε εσείς. Ξεκινάμε λέγοντας ότι αυτά που αναμένουμε εμείς να έχετε ολοκληρώνοντας σήμερα το πρόγραμμα, είναι να κατανοήσετε τη σημασία της διαπραγμάτευσης στη βιωσιμότητα και την ανάπτυξη της μικρής και μεσαίας επιχείρησης, να έχετε εξοικειωθεί με βασικές τεχνικές που μειώνουν το ρίσκο και αυξάνουν την αξία της επιχείρησης, να έχετε αποκτήσει πρακτικά εργαλεία, λίστες ελέγχου, ερωτήσεις, διαδικασίες που να μπορείτε άμεσα να τις εφαρμόσετε και να μπορείτε να χειρίζεστε δύσκολες συζητήσεις με ψυχραιμία και αυτοπεποίθηση. Ξεκινούμε λοιπόν απευθείας με την πρώτη μας ενότητα του τι είναι διαπραγμάτευση. Εδώ θα μου επιτρέψετε μια μικρή εισαγωγή που μπορεί πράγματα τα οποία οι ορισμοί που ξεκινώ να λέω να είναι γνωστοί σε όλους, αλλά επειδή επιχειρούμε μια ολιστική προσέγγιση του θέματος, καλό θα είναι να έχετε μια μικρή υπομονή μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που σας ενδιαφέρει περισσότερο. Διαπραγμάτευση λοιπόν σημαίνει συζήτηση με στόχο την επίτευξη συμφωνίας που ικανοποιεί όσο γίνεται τα συμφέροντα όλων των μερών. Είναι η προσπάθεια, η στρατηγική συζήτηση, και στρατηγική γιατί έχει αρχή, μέση και τέλος και φυσικά προετοιμασία, με την οποία διευθετείται ένα ή περισσότερα σημεία διαφοράς μέσω της έβρεσης μιας αμοιβαίας αποδεκτής λύσης μεταξύ αυτών που διαπραγματεύονται. Είτε είναι δύο, είτε είναι πολύ περισσότεροι. Η διαπραγμάτευση είναι η επικοινωνία και η κατανόηση των συμφερόντων, που τα συμφέροντα είναι διαφορετικά από τις θέσεις και θα δούμε αργότερα ποια είναι η διαφορά τους, και στρατηγική. Πριν πάμε σε αυτό, να πω ότι βασίζεται στην επικοινωνία και στη μεταξύ των συμμετεχόντων ειλικρινή και ευέλικτη συμμετοχή στη διαδικασία. Εκτός από τη διαπραγμάτευση όπως την ξέρουμε, που είναι η απευθείας ανταλλαγή απόψεων με σκοπό την έβρεση της αποδεκτής λύσης, υπάρχουν και εναλλακτικές μορφές αυτής, όπως είναι η διαμεσολάβηση, που είναι μια υποβοηθούμενη διαπραγμάτευση από αμερόληπτο καταρτισμένο τρίτο, όπως είναι η συμφιλίωση, που είναι επίσης μια υποβοηθούμενη διαπραγμάτευση, αφού όμως έχει προκύψει η ρήξη, δηλαδή εφόσον δεν έχουμε καταλήξει την αμοιβαία αποδεκτή λύση, υπήρχε προηγούμενη συνεργασία, εκεί έρχεται ο τρίτος, κοινά αποδεκτός πάντα, όπου εμφανίζεται με μια λύση και τους λέει ότι αυτή είναι η λύση που θα σας προτείνω, είτε την παίρνετε είτε όχι. Το take it or leave it. Στην απευθείας διαπραγμάτευση, επειδή εδώ μιλούμε για μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, πρέπει να αναφέρουμε ότι όλοι καθημερινά διαπραγματευόμαστε, είτε είναι με πελάτες, είτε είναι με προμηθευτές, είτε είναι με υπαλλήλους, προϊσταμένους, υφισταμένους, συναδέλφους, ακόμη και με μέλη της οικογένειάς μας ή οποιονδήποτε τρίτο βλέπουμε απέναντί μας. Ποιες είναι οι προκλήσεις στις μικρές και στις μεσαίες επιχειρήσεις που έρχονται αντιμέτωποι οι διαχειριστές τους? Τις έχω σταχυολογήσει και τις έχω ενσωματώσει σε αυτές τις 4 μεγάλες κατηγορίες, και ειδικά όταν ερχόμαστε στο να διαπραγματευτούμε για την πρόοδο της εργασίας μας και της διαχείρισης της επιχείρησής μας. Η αδύναμη διαπραγματευτική θέση λόγω μεγέθους είναι ένα εξ αυτών. Υπάρχει ασύμμετρη ισχύς έναντι μεγαλύτερων πελατών ή προμηθευτών, ειδικά όταν από τη μία πλευρά έχουμε μια μικρή ή μεσαία επιχείρηση και από την άλλη ένα μεγαθύριο που καλούμαστε να έρθουμε σε μια συμφωνία για να καταλήξουμε κάπου. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, είναι μια μικρή εταιρεία παραγωγής οικολογικών σαπουνιών, με μια παραγωγή 3 έως 5 τόνους ανά έτος, που απευθύνεται σε ένα πανελλαδικό δίκτυο φαρμακείων που παραγγέλνουν ένα ελάχιστο όγκο 50 τόνων. Η φαρμακαποθήκη απαιτεί έκπτωση 20% για να αναλάβει τη διαμονή. Η παραγωγός, χωρίς άλλες εναλλακτικές αξιόπιστες αγορές, αναγκάζεται να αποδεχθεί ένα 15% ώστε να μην χάσει την παραγγελία, παρότι το κόστος παραγωγής δεν της επιτρέπει μεγαλύτερη έκπτωση. Αυτό μας δείχνει ότι η μικρή θέση παραγωγική της επιχείρησης τη δυσκολεύει στο να είναι ίση απέναντι στη διαπραγμάτευση με την μεγαλύτερη επιχείρηση. Η συναισθηματική εμπλοκή και η φόρτιση
που παρατηρείται παράδειγμα στις οικογενειακές επιχειρήσεις, όπου θα το δούμε και αργότερα αυτό, που έχουμε και εντοπίζονται συχνά αναμνήσεις από παλαιότερα λάθη, η γνώση της προηγούμενης ιεραρχικά διοίκησης της επιχείρησης ή της εταιρείας, όπου έρχεται να επιβάλλει τα θέλω και τον τρόπο με τον οποίο κάνουμε τη δουλειά στην καθημερινότητα. Η περιορισμένη πληροφόρηση και η προετοιμασία, η έλλειψη χρόνου λόγω υποχρεώσεων της καθημερινότητας, που είναι λογικό όταν μια επιχείρηση που έχει με περιορισμένο αριθμό ανθρώπων ή θέλει να έρθει σε διαπραγμάτευση με τρίτους, λόγω της πίεσης της καθημερινότητας, των παραγγελιών, της διαχείρισης του καταστήματος, ό,τι έχει να διαχειριστεί, δεν έχει το χρόνο να προετοιμαστεί ή να κάνει τον απαιτούμενο έλεγχο, που θα δούμε στη συνέχεια, για να είναι έτοιμη στη διαπραγμάτευση. Και επίσης η ανάγκη που έχει μια μικρή ή μεσαία επιχείρηση για άμεσες πρακτικές λύσεις σε εφαρμογή σε πρακτικό χρόνο. Μια μικρομεσαία επιχείρηση δεν έχει δυστυχώς το χρόνο ή την ευελιξία να μπορεί να κάνει ένα μακρύ σε χρόνο πλάνο εφαρμογών και να έχει τα εργαλεία που χρειάζεται ώστε να ανταποκριθεί επαρκώς στη διαπραγμάτευση με μια μεγαλύτερη επιχείρηση. Αυτό μπορούμε αν ανταποκριθούμε στα σχέδια που υπάρχουν, να το μειώσουμε ώστε το ρίσκο αυτό να είναι ελεγκταίο. Επίσης, εδώ οφείλω να πω ότι δεν είναι απομακρυσμένο το σενάριο να ανατίθεται η διαπραγμάτευση σε ένα τρίτο πρόσωπο. Γιατί αυτό? Γιατί αυτές οι προκλήσεις που είδαμε τώρα δημιουργούν ένα συναισθηματικό φόρτο, μια πίεση στη διαχείριση της διαπραγμάτευσης για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε όλα. Είναι δύσκολο η άμεση εμπλοκή και η πίεση του αποτελέσματος να δώσουν την διαπραγματευτική δυνατότητα στον άμεσα εμπλεκόμενο, είτε είναι ιδιοκτήτη της επιχείρησης, είτε είναι κάποιος τέλεχος επιχείρησης, να καταφέρει το αποτέλεσμα που επιθυμεί όταν αισθάνεται ότι ίσως, και αρκετές φορές γίνεται αυτό, κρίνονται όλα από αυτή τη διαπραγμάτευση. Προετοιμασία για τη διαπραγμάτευση. Δεν μπορώ να τονίσω αρκετά τη σημασία της προετοιμασίας όταν ερχόμαστε να διαπραγματευτούμε σε ό,τι έχει να κάνει με την επιχείρηση. Πριν από αυτό, να σας πω ότι υπάρχουν και είδη διαπραγματεύσεων. Θα αναφέρω μόνο δύο για να μην μπούμε σε βάθος, γιατί πιο πολύ έχει θεωρητικό ενδιαφέρον, όπως είναι για παράδειγμα η διεκδικητική ή η αξιολογική διαπραγμάτευση. Έχουν διαφορές ως προς τα ποιοτικά της χαρακτηριστικά, ανάλογα με το τι χρειάζεται να προαχθεί και ως αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν έχουμε μια αξιολογική διαπραγμάτευση, είναι πιο εύκολο να καταλήξουμε σε ένα win-win αποτέλεσμα, σε ένα καζάν-καζάν, ένα μοιρασμένο κατά τα ιωθώτα αποτέλεσμα που να ευνοεί τους δύο, ας πούμε, που κατά συνήθεια είναι οι διαπραγματευόμενοι, ή εάν θέλει να συγκρουστεί πιέζοντας τον άλλον για να επιτύχει περισσότερα αποτελέσματα για την πλευρά που εκπροσωπεί. Που αυτή είναι η διεκδικητική. Δεν αφήνει λοιπόν περιθώρια, δεν ενεργεί με τις τεχνικές που θα δούμε αργότερα και πιέζει συνεχώς προς το δικό της συμφέρον με κίνδυνο να δυναμητήσει αυτή την κατάσταση. Στην προετοιμασία για τη διαπραγμάτευση, οφείλω να σας πω ότι η προετοιμασία, όπως λένε ας πούμε για την αγορά ακινήτων που σημασία έχει η τοποθεσία, location, στη διαπραγμάτευση αυτό που έχει σημασία είναι η προετοιμασία. Preparation. Μπορεί να φτάσει ίσως και στο 70%. Έχοντας τη γνώση, έχοντας την πληροφορία, μπορούμε να καταλήξουμε καλύτερα, να διαπραγματευτούμε ευχερέστερα και να καταλήξουμε σε ένα αποτέλεσμα που να μας δικαιώσει. 4 σημεία πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Ένα από αυτά είναι η συλλογή δεδομένων και η ανάλυση εναλλακτικών σενάριων πριν από τη συζήτηση. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας κόστη, δαπάνες, συνθήκες αγοράς, τους ανταγωνιστές, εναλλακτικές, τα όρια του νόμου. Θα αναφερθώ αργότερα στα όρια του νόμου. Ένα παράδειγμα είναι ότι ένα μικρό κατάστημα καταγράφει κόστος εισαγωγής πρώτων υλών από 3 διαφορετικούς προμηθευτές. Δίνω παράδειγμα ακριβώς στη συλλογή δεδομένων και την ανάλυση.
συγκρίνει τους όρους πληρωμής, εξετάζει τη ζήτηση αγοράς μέσα από στοιχεία που έχει πρόσβαση, είτε αυτό είναι το ΙΓΣΒ, είτε είναι τοπικές ενώσεις εμπορικών, και ελέγχει τα νομικά περιθώρια τιμών σύμφωνα με τις διατάξεις περί ανταγωνισμού. Επόμενο βήμα είναι ο ορισμός ενός καθαρού στόχου. Τι ακριβώς θέλω να πετύχω? Πρέπει να είναι σαφές. Δεν πάμε σε μια διαπραγμάτευση χωρίς να ξέρουμε τι θέλουμε να πετύχουμε. Γιατί αυτό θα μας δημιουργήσει πρόβλημα στο να καταλήξουμε στη συμφωνία. Ακόμη και αν ο αντισυμβαλόμενος, ο απέναντι διαπραγματευόμενος θέλει να συνδράμει, θέλει να βοηθήσει, θέλει να καταλήξει κάπου, και μπορεί να είναι ευέλικτος στο να καταλήξουμε εμείς. Αν δεν ξέρουμε τι ζητάμε ή αν δεν ξέρουμε πού θέλουμε να καταλήξουμε, δεν θα καταλήξουμε εύκολα. Θα μας ζητήσει τι θέλεις. Πρέπει να είμαστε σαφείς. Και σε τι επίπεδο πρέπει να είμαστε σαφείς? Πρέπει να είμαστε σαφείς και ορισμένοι smart. Και αυτό είναι αρκτικό λέξο, γιατί η διαπραγμάτευση, παρόλο που για χρόνια λειτουργεί, δεν έχει ξεκινήσει από εμάς, και οι όροι είναι ξενόφερτοι. Το SMART είναι αρκτικό λέξο και σημαίνει specific, measurable, achievable, relevant και time-bound. Εξηγώ, πρέπει να είναι συγκεκριμένο, πρέπει να είναι μετρήσιμο, πρέπει να είναι εφικτό, πρέπει να είναι σχετικό και πρέπει να είναι και χρονικά προσδιορισμένο. Γιατί όλα αυτά? Να δώσω ένα παράδειγμα. Ο στόχος μου είναι να διαπραγματευθώ με ένα προμηθευτή συσκευασίας μείωση του κόστους αναμονάδα κατά 7% εντός 30 ημερών, διατηρώντας τον ίδιο όγκο παραγγελίας με απόλυτο όριο το 1,20 ανατεμάχιο. Είναι συγκεκριμένο αυτό που θέλω. Ο στόχος μου είναι σαφής. Δεν έχω αφήσει περιθώρια για να υπάρχει λάθος εκτίμηση του τι θέλω. Έχοντας το στόχο μου καθαρό, μπορώ να κινηθώ ευέλικτα και να αλλάξω ή να μεταβάλω ή να μεταλλάξω αυτό που τελικά διαπραγματεύομαι. Θα δούμε αργότερα αυτό. Το επόμενο σημείο είναι να καθοριστούν κόκκινες γραμμές και ευέλικτα σημεία. Μέχρι πού πάω και πού σταματάω τα όρια του νόμου. Και τα όρια του νόμου τα θέτω υπόψη, γιατί η διαπραγμάτευση μπορεί να είναι μυστική, εάν γίνει με τρόπο που το επιτρέπει ο νόμος ή μεταξύ των επιχειρηματιών, ή μπορεί να είναι σε ένα πλαίσιο που να υπάρχει μια συμφωνία, που να είναι αποδεκτά κάποιες γκρίζες ζώνες. Είτε είναι φορολογικές, είτε είναι στα επίπεδα του εκτελονισμού, έχουν παρατηρηθεί τέτοια φαινόμενα. Αυτό θα μας φέρει σε δύσκολη θέση αργότερα. Οπότε καλό είναι να αποφεύγετε. Τουλάχιστον να γνωρίζουμε τα όρια του νόμου για να μπορούμε να διαπραγματευτούμε. Έστω, ακόμη και αν αυτό δεν είναι στις γκρίζες ζώνες, το να γνωρίζω τα όρια του νόμου μπορεί να μου δημιουργήσει μια ικανότητα ευελιξίας με τη διαπραγμάτευση, για παράδειγμα, ενός επαγγελματικού ενοικίου. Εάν έχω μια επιχείρηση και έχω ένα κατάστημα το οποίο νοικιάζω από έναν ιδιοκτήτη, ο ιδιοκτήτης μου λέει: έλα μου, να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο για 6 μήνες, ένα χρόνο. Να κάνουμε μια ανάλυση, μια ανανέωση με ένα νέο συμβόλαιο, γιατί έτσι είναι υπολογιστής, για ένα χρόνο. Αυτό είναι λάθος. Πλέον, εάν δεν γνωρίζει ο επιχειρηματίας που θα πάει να κάνει αυτή την ανανέωση με καινούργια σύμβαση μίσθωσης για ένα χρόνο, ξαναλέω, δεν γνωρίζει ότι ο νόμος προβλέπει ελάχιστη διάρκεια μίσθωσης 3 έτη, μπορεί να έχει πρόβλημα. Εκατέρωθεν μπορεί να υπάρξει το πρόβλημα. Είτε για τον ιδιοκτήτη, ο οποίος νομίζει ότι κάνει σύμβαση για ένα χρόνο και να παραμείνει εκεί ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης για τουλάχιστον 3 έτη, είτε ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης, ο οποίος εμπιστεύεται τον ιδιοκτήτη του ακινήτου και δέχεται να κάνει σύμβαση για ένα χρόνο, μπορεί να κλειδωθεί, να δεσμευθεί, χωρίς να μπορεί να φύγει, για τουλάχιστον 3 έτη να πληρώνει το ενοίκιο. Άρα είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τα όρια του νόμου. Επίσης, πρέπει να έχουμε την ικανότητα να αναλύουμε τον αντισυμβαλόμενο. Να αναλύσουμε τις ανάγκες, τα κίνητρά του, τους περιορισμούς του, μέχρι πού μπορεί εκείνος να διαπραγματευτεί, ώστε να τροποποιήσουμε ανάλογα και αντίστοιχα τη στρατηγική μας, ώστε να απευθύνεται σε αυτά. Παράδειγμα, καταγράφω ότι ο προμηθευτής εργάζεται με μειωμένη παραγωγή τον Ιανουάριο μήνα και αντιμετωπίζει αυξημένο κόστος ενέργειας. Προτείνω προκαταβολή 20% για να επιταχύνει την παραγωγή, προσαρμόζοντας τη στρατηγική μου στα κίνητρα και τους περιορισμούς του. Αν δηλαδή ο αντισυμβαλόμενος, ο απέναντι διαπραγματευόμενος, διευκολυνθεί με την προκαταβολή
αυξημένη σε σχέση με αυτό που προτείνει εκείνος, τον διευκολύνω και είναι πιο δεκτικός στο να καταλήξω να επιτύχω το δικό μου στόχο που έχω από αρχή καθορίσει, ώστε να είναι smart. Προτεραιότητα των στόχων. Οι στόχοι μου πρέπει να είναι οριοθετημένοι. Και πώς να είναι οριοθετημένοι? Με πρώτο σημείο το maximum, όλα όσα θέλω, αν μπορούσα να τα έχω, το πλήρες πακέτο, συμπεριλαμβανομένων και εκείνων ακόμη που θα βοηθούσαν να κλείσω, όχι μόνο να κλείσω τη συμφωνία, αλλά και το κερασάκι στην τούρτα, θα μου επιτρέψετε. Ένα παράδειγμα είναι μια μικρή επιχείρηση παραγωγής μελιού που διαπραγματεύεται με έναν έμπορο χονδρικής. Το maximum είναι να εξασφαλίσει μια τιμή 6 ευρώ ανά κιλό, τυχαίο νούμερο για την ανάγκη της άσκησης, δωρεάν μεταφορικά, προβολή σε κατάλογο, συμμετοχή σε διεθνή έκθεση. Όλο αυτό είναι ένα ιδανικό πακέτο, αλλά δεν είναι απαραίτητα για τη συμφωνία. Είναι αυτά που θα ήθελε το έξτρα. Το δεύτερο σημείο είναι το minimum. Το από έως, το πλαίσιο. Οι στόχοι που πρέπει να επιτύχω για να μπορέσω να κλείσω τη συμφωνία. Η ίδια επιχείρηση παραγωγής μελιού, για το ίδιο μέλι, αυτό που θέλει να εξασφαλίσει πάλι απόλυτη τιμή, είναι 4,5 ευρώ το κιλό με μια πληρωμή εντός 60 ημερών. Το τιμολόγιο του δηλαδή στους 2 μήνες θα έχει πληρωθεί. Κάτω από αυτό το επίπεδο τιμής, 4,5 ευρώ το κιλό, χάνει τη βιωσιμότητά της. Αυτό είναι το minimum. Τρίτο σημείο είναι το trade-off. Είναι τα πράγματα τα οποία έχω την ευχέρεια να ανταλλάξω ή για τα οποία είμαι προετοιμασμένος να κάνω υποχωρήσεις για την επιτυχία της διαπραγμάτευσης. Δηλαδή, έχω κάνει από πριν την έρευνά μου και ξέρω ποια σημεία από αυτά που θα προτείνω είμαι έτοιμος να πάρω πίσω. Δηλαδή, τα θέτω στο τραπέζι, αλλά εάν κληθώ να τα πάρω πίσω ή προτείνω εγώ να τα πάρω πίσω, δεν θα έχω κάποιο πρόβλημα και τα προτείνω απλά και μόνο για να τα πάρω πίσω. Το ίδιο παράδειγμα είναι ότι η επιχείρηση συμφωνεί σε παράδοση 5 ημερών αντί για 3, ώστε να διαπραγματευτεί αύξηση της τιμής κατά μισό ευρώ το κιλό. Από τα 5 για παράδειγμα να πάει στα 5,5 και να μην πάρει τα 6 που ήταν το όριο. Αλλά δεν αλλάζει το πλαίσιο, αλλάζει το trade-off. Δίνει μια αντιπαραβολή. Και το the fallback position είναι η εναλλακτική επιλογή που θα δεχθώ εάν η συμφωνία της διαπραγμάτευσης δεν μπορεί να καταστεί δυνατή. Δηλαδή, εάν ο έμπορος δεν δεχθεί τους όρους, το fallback είναι να πουλήσω μέσω μιας online πλατφόρμας αγροτικών προϊόντων σε τιμή 4 ευρώ το κιλό, με μικρότερη προβολή, αλλά με διατήρηση ρευστότητας. Δηλαδή, το 4,5 ευρώ το κιλό, που είπαμε προηγουμένως, που είναι το minimum, αφορά τη συγκεκριμένη διαπραγμάτευση με αυτόν τον χονδρέμπορα. Γιατί εάν εγώ δεν δώσω 4,5 ευρώ το κιλό στο συγκεκριμένο χονδρέμπορα, με τη μεταφορά που θέλει, με τους χρόνους παράδοσης, με την ποσότητα που θέλει, δεν είναι βιώσιμη για το χονδρέμπορα. Εάν όμως εγώ δεν καταλήξω να πουλήσω στο χονδρέμπορα το συγκεκριμένο, έχω τη δυνατότητα, όχι με 4,5 αλλά με 4 ευρώ, να πουλήσω την παραγωγή μου με άλλους τρόπους. Αυτό σημαίνει ότι χάνεται αυτή η διαπραγμάτευση, δεν συνεχίζω, δεν καταλήγω σε συμφωνία, αλλά πάντα έχω εναλλακτική. Την εναλλακτική αυτή τη βρίσκουμε στα βασικά εργαλεία διαπραγμάτευσης. Τα βασικά εργαλεία διαπραγμάτευσης είναι SWOT analysis που μας έρχεται από το management, όχι τόσο από τη διαπραγμάτευση, αλλά μας διευκολύνει και μας βοηθά. Είναι η WATNA, ξανά συγγνώμη, αλλά θα μου επιτρέψετε για τα ξενόφερτα αγγλικά αρκτικόλεξα, που είναι Worst Alternative to a Negotiated Agreement. Είναι αυτό που είδαμε προηγουμένως, το backup plan, στην περίπτωση που αποτύχει η διαπραγμάτευση. BATNA, που είναι Best Alternative to a Negotiated Agreement. Και ZOPA, Zone of Possible Agreement. SWOT analysis είναι δυνατά και αδύναμα σημεία, ευκαιρίες και απειλές, εσωτερική και εξωτερική ανάλυση και σύγκριση των αναφορών που έχουμε στην επιχείρησή μας. WATNA είναι ποια είναι η χειρότερη εξέλιξη σε περίπτωση που δεν καταλήξω σε συμφωνία. Παράδειγμα, μένω χωρίς υλικό, πρώτη ύλη, χάνω παραγγελία, ξενοικιάζω την επιχείρησή μου, μένω χωρίς προσωπικό, κλείνει η επιχείρησή μου. Αλλά πάντα πρέπει να έχω εναλλακτικές σε αυτές τις. Δηλαδή είναι το πριν φτάσω εκεί, ποια εναλλακτική έχω. BATNA, που είναι η καλύτερη εναλλακτική αν αποτύχει η συμφωνία, δηλαδή άλλος προμηθευτής με μικρή διαφορά τιμής, αλλαγή έδρα σε ακριβότερο ακίνητο, μειώνω κύκλο εργασιών. Και ZOPA είναι η ζώνη της πιθανής συμφωνίας, ο κοινός τόπος μεταξύ των διαπραγματευόμενων, τα
εκεί που συγκλίνουν τα από έως όρια και των δύο που διαπραγματεύονται, θα το δούμε και εικονοποιημένα αργότερα. SWOT analysis. Έχω δεξιά ένα πίνακα, ο οποίος υπάρχει και στο ίντερνετ. Είναι αναλυτικός. Εδώ έχουμε τα δυνατά σημεία που πάνω αριστερά, που προκύπτουν από τους εσωτερικούς πόρους της επιχείρησης. Για παράδειγμα, σε τι είμαστε καλοί, τι μπορούμε να περηφανευτούμε ότι πράγματι έχουμε και λειτουργεί. Τεχνογνωσία, ικανότητες προσωπικού και στελεχών, ιδιότητες και χαρακτηριστικά της επιχείρησης, χρηματοοικονομική υγεία, ικανότητα να ανταποκριθώ σε νέες επενδύσεις, οικονομική ρευστότητα, ό,τι με κάνει καλύτερο στον τομέα μου, στην αγορά, έναντι του ανταγωνισμού μου. Δεξιά έχουμε τα αδύναμα σημεία. Τι είναι αυτό που δεν γίνεται καλά, πάλι μιλάμε για την επιχείρησή μας, σε ποια σημεία υστερεί έναντι του ανταγωνισμού, τι θα πρέπει να αποφύγει να κάνει, τι να βελτιώσει, τι είναι αυτά που ζητάει η αγορά και δεν προσφέρει. Είναι στην ουσία μια ενδοσκόπηση, τα δύο αυτά σημεία, τα δυνατά και τα αδύναμα, πρέπει να είναι ειλικρινή, γιατί πρέπει να ξέρουμε με τι είμαστε αντιμέτωποι, και ώστε να μπορέσουμε να κατευθύνουμε ανάλογα τα επόμενα βήματά μας. Κάτω αριστερά είναι οι ευκαιρίες. Νέες υποδομές, αλλαγή τάσης στη ζήτηση στο προϊόν ή στην υπηρεσία που παρέχουμε, αναγνώριση κενού στην αγορά ώστε να το καλύψουμε, ευνοϊκές αλλαγές στην κρατική πολιτική που έχουμε την ευκαιρία να ικανοποιήσουμε, υπαγωγή σε χρηματοδοτικά εργαλεία που ίσως είτε δεν έχουν άλλοι, είτε καλύπτει τον κλάδο μας και εμείς μπορούμε να υπαχθούμε. Τέλος, κάτω δεξιά είναι οι απειλές. Οικονομική κρίση, πανδημία, λίγοι προμηθευτές, ολιγοπόλιο, αύξηση πληθωρισμού και επιτοκίων, μειωμένη δυνατότητα ίσπραξης από πελάτες που επηρεάζει η ρευστότητα. Σε αυτό το περιβάλλον, σε αυτά τα 4, γι' αυτό λέγεται και SWOT, γιατί είναι strengths, weaknesses, opportunities και threats, στην αριστερή στήλη μπλε και πράσινο βλέπετε ότι είναι θετικά, ώστε να επιτύχουμε αυτό που θέλουμε. Στη δεξιά στήλη είναι αρνητικά, που δεν επιτυγχάνουν το σκοπό. Δυνατά και αδύναμα σημεία, δηλαδή strengths και weaknesses, έχουν εσωτερική προέλευση. Μιλάμε για την εταιρεία. Ευκαιρίες και απειλές έχουν εξωτερική προέλευση που επηρεάζουν την επιχείρηση. Αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο, ξαναλέω, εάν γίνει με ειλικρίνεια και ενδοσκόπηση, μπορεί να μας βοηθήσει στο να δούμε τι από αυτά πρέπει να αλλάξουμε και πώς θα καταλήξουμε στο να διευκολύνουμε την διαπραγματευτική μας ισχύ και τη διαπραγματευτική μας ικανότητα σε οποιαδήποτε διαπραγμάτευση έχει να κάνει με την επιχείρηση. Το WATNA, που είναι Worst Alternative to Negotiated Agreement, είναι η χειρότερη εξέλιξη στην περίπτωση που δεν έχουμε την ικανότητα να καταφέρουμε να κλείσουμε τη συμφωνία στη διαπραγμάτευση. Στην περίπτωση, για παράδειγμα, που έχουμε ένα ζαχαροπλαστείο σε μια πόλη, αναφερόμενοι στη SWOT analysis, το δυνατό του σημείο είναι μοναδικές παραδοσιακές συνταγές και επιστοποίησης POP. Τα αδύναμα σημεία είναι το περιορισμένο κεφάλαιο κίνησης, είπαμε είναι μικρή αγορά, μικρό το ζαχαροπλαστείο. Ευκαιρίες είναι η αύξηση του τουρισμού το καλοκαίρι και χρηματοδοτικά προγράμματα ΕΣΠΑ που μπορεί να κάνει χρήση. Απειλές είναι το αυξανόμενο κόστος πρώτων υλών, αυξανόμενο κόστος της ενέργειας, ψυγεία, air condition και ο ανταγωνισμός μιας οποιασδήποτε μεγάλης αλυσίδας. WATNA τώρα, που είπαμε ότι είναι η χειρότερη δυνατή εξέλιξη, είναι ότι για το ίδιο καφέ, το ίδιο ζαχαροπλαστείο, το χειρότερο σενάριο είναι η έξωση, η διακοπή λειτουργίας και η απώλεια του πελατολογίου του. BATNA, που είναι η καλύτερη εναλλακτική, και δεν στέκομαι πολύ για το WATNA γιατί δεν μπορεί να μας δημιουργήσει διαπραγματευτικό ατού, δεν είναι διαπραγματευτικό προσόν, είναι η γνώση μας το πού στεκόμαστε. Το ποιο είναι το χειρότερο σημείο που μπορούμε να φτάσουμε αν χάσουμε τη συμφωνία από μια διαπραγμάτευση. Η καλύτερη εναλλακτική που έχουμε στο BATNA, αν δεν επιτευχθεί συμφωνία, είναι ένα μικρό καφέ, για παράδειγμα, στην Αθήνα που διαπραγματεύεται αύξηση ενοικίου. Αν δεν υπάρξει συμφωνία,
το BATNA του, η καλύτερη εναλλακτική, είναι η μετεγκατάστασή του σε μικρότερη, φθηνότερη γειτονιά ή η λήξη της συνεργασίας με τον ιδιοκτήτη που έχει το ακίνητο αυτό. Είναι η καλύτερη δυνατή επόμενη κίνηση εάν δεν καταλήξουμε σε μια συμφωνία. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί το BATNA είναι το καλύτερο εργαλείο που έχουμε για την διαπραγμάτευση. Μία BATNA μπορεί να προσφέρει πολλά άλλα σημαντικά ωφέλη. Γιατί γνωρίζοντας την best alternative to negotiated agreement, δίνουμε στην επιχείρηση κάτι στο οποίο μπορεί να βασιστεί αν οι διαπραγματεύσεις αποτύχουν. Δεν είναι μόνο ένα εργαλείο για τη διαπραγμάτευση, είναι ένα εργαλείο για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης και την καθημερινότητα στην κίνησή της. Αυξάνει τη διαπραγματευτική ισχύ, όχι μόνο για τη διαπραγμάτευση τη συγκεκριμένη που έχουμε απέναντί μας, η οποία μπορεί να αφορά οτιδήποτε, αλλά οποιαδήποτε άλλη. Γιατί είναι γνώση. Εάν υπάρχει μια καλή εναλλακτική λύση, η επιχείρηση δεν χρειάζεται να υποχωρήσει τόσο πολύ. Ως αποτέλεσμα, μπορεί να πιέσει περισσότερο την άλλη πλευρά για μια καλύτερη συμφωνία. Εάν δηλαδή δεν μας επηρεάζει τόσο το να χάσουμε την συμφωνία που θα προέκυπτε από τη διαπραγμάτευση, επειδή έχουμε μια πολύ καλή εναλλακτική στην περίπτωση που δεν καταλήξουμε στη συμφωνία, δεν έχουμε τόσο μεγάλη πίεση, είτε συναισθηματική είτε οικονομική, για να καταλήξουμε σε συμφωνία ντε και καλά με αυτόν που διαπραγματευόμαστε. Επίσης, διευκρινίζει το σημείο επιφύλαξης το χειρότερο αποτέλεσμα που είναι διατεθειμένη να αποδεκτεί η επιχείρηση. Δηλαδή, εφόσον έχουμε το BATNA, φτάνουμε και στο WATNA, που είναι το πλαίσιό μας από το BATNA μέχρι το WATNA που μπορούμε να διαπραγματευτούμε. Ισχυρό BATNA, στο τέλος της διαφάνειας, σημαίνει μεγαλύτερη διαπραγματευτική δύναμη. Για να προσδιορίσουμε το BATNA, πρέπει να καταγράψουμε όλες τις εναλλακτικές λύσεις στην τρέχουσα διαπραγμάτευση. Τι θα μπορούσα να κάνω εάν οι διαπραγματεύσεις αποτύχουν. Καταγράφοντας τις επιλογές μας, καταλήγουμε σε πολλαπλά αποτελέσματα και σε πολλαπλά σενάρια. Πρέπει να αξιολογήσω την αξία κάθε εναλλακτικής λύσης. Πόσο αξίζει κάθε εναλλακτική λύση για εμένα. Πόσο δηλαδή με επηρεάζει, πόσο μου δημιουργεί πρόβλημα, πόσο μου δημιουργεί διαφορετική προσέγγιση στο θέμα μου το συγκεκριμένο. Αφού καθορίσω τον BATNA, υπολογίζω τη συμφωνία με τη χαμηλότερη αξία που είμαι διατεθειμένος να αποδεχθώ. Και εφόσον επιλέξω, συγγνώμη, στο 3 πηγαίνουμε, είναι κυκλικό, επιλέγω την εναλλακτική λύση που θα μου προσφέρει τη μεγαλύτερη αξία, αυτή που είναι η καλύτερη εναλλακτική μου λύση, σε μια διαπραγματευτική συμφωνία. Και αφού την επιλέξω, τότε υπολογίζω τη χαμηλότερη αξία. Δηλαδή, ξανά από την αρχή, από το 1 μέχρι το 4, καταγράφω όλες τις εναλλακτικές λύσεις στην τρέχουσα διαπραγμάτευση και τι μπορούν να κάνουν να αποτύχουν. Αξιολογώ την αξία κάθε επιλογής, κάθε εναλλακτικής λύσης που έχω καταγράψει. Επιλέγω την εναλλακτική λύση, δηλαδή πάω απαγωγικά. Επιλέγω την εναλλακτική λύση που θα μου προσφέρει τη μεγαλύτερη αξία, που είναι η καλύτερη μου λύση στη διαπραγμάτευση με την οποία είμαι αντιμέτωπος, και υπολογίζω και τη συμφωνία που είμαι, με τη χαμηλότερη αξία που είμαι διατεθειμένος να αποδεχτώ. Όχι να μην αποδεχτώ, να αποδεχτώ. Δηλαδή το από έως στην περίπτωση της συμφωνίας. Στο 3 επιλέγω την εναλλακτική λύση που θα μου ήταν η καλύτερη δυνατή και είμαι πολύ ικανοποιημένος. Και στο 4 είναι που θα μπορούσα να αποδεχθώ η χειρότερη. Όχι που θα μου καθιστούσε το προϊόν ή την υπηρεσία μη βιώσιμη. Δεν μιλάμε για το WATNA. Έχουμε την αποδοχή της συμφωνίας. Από το βιβλίο του 2011 που αφορά στη διαπραγμάτευση, υπάρχει ένα quote το οποίο είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. You should not expect success in negotiation unless you are able to make the other side an offer they find more attractive than their partner. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι οφείλω να πω σε κάθε περίπτωση ότι η προετοιμασία που κάνουμε εμείς ως ένα μέρος της διαπραγμάτευσης είναι φυσικό να υποθέτουμε βασίμως ότι γίνεται και από το άλλο μέρος που συμμετέχει στη διαπραγμάτευση. Ό,τι κάνουμε εμείς δηλαδή ως προετοιμασία θα έπρεπε, σύμφωνα με τη θεωρία, να κάνει και η άλλη πλευρά που κάθεται απέναντί μας στο διαπραγματευτικό τραπέζι. Οπότε όπως έχουμε εμείς BATNA, έχουν και εκείνοι BATNA. Και το quote εδώ λέει, αυτή η παράθεση, ότι δεν θα έπρεπε να περιμένουμε επιτυχία σε μια διαπραγμάτευση, εκτός αν είμαστε σε θέση
να προτείνουμε στην αντίπερα, απέναντι πλευρά του τραπεζιού, στους ανθρώπους με τους οποίους διαπραγματευόμαστε, μία προσφορά, να τους κάνουμε μία πρόταση που θα είναι πιο ελκυστική από τη δική τους μπάτνα. Άρα θα πρέπει να ανακαλύψουμε ποια είναι η δική τους μπάτνα, ώστε κάνοντάς τους την πρόταση αυτή να είναι τόσο ικανοποιητική για μας, που τελικά να μην μπορούν παρά να την αποδεχτούν. Τέλος, έχουμε το ZOPA, Zone of Possible Agreement, η ζώνη της πιθανής συμφωνίας, ο κοινός τόπος μεταξύ των διαπραγματευομένων, το σημείο της επικάλυψης απαιτήσεων. Εδώ είναι το σημείο τριβής, εδώ έχουμε το σημείο που καταλήγουμε χωροταξικά. Όπως βλέπετε, το πρώτο σημείο, το διάγραμμα αυτό δείχνει την αλληλοεπικάλυψη των θέλω και των συμφερόντων της κάθε πλευράς και των θέσεων καλύτερα. Μάλλον συμφερόντων μαζί με θέσεις όπου αυτές ταυτίζονται. Στην δεξιά πλευρά έχουμε την επιθυμητή τιμή πολιτή. Αυτό σημαίνει που είναι η καλύτερη πιθανότητα, το σημείο 3 της μπάτνα που λέγαμε προηγουμένως, η καλύτερη πιθανή εξέλιξη συμφωνίας για εκείνον που πουλά. Στο σημείο εδώ, στη μέση, είναι τιμή αποχώρησης πολιτή. Δηλαδή, οποιαδήποτε άλλη τιμή αριστερά από αυτό είναι το σημείο που 4 στην πάτνα που ο πολιτής φεύγει από το τραπέζι, γιατί έχουμε ξεπεράσει την τελευταία εναλλακτική στη συμφωνία που θα αποδεχόταν. Αντίστοιχα, από την κάτω πλευρά έχουμε το εύρος διακανονισμού του αγοραστή που έρχεται από την αντίπερα όχθη. Δηλαδή μια επιθυμητή τιμή αγοραστή με το σημείο της τιμής αποχώρησης του αγοραστή που είναι το όριο που θα δεχόταν, η τιμή που θα δεχόταν να δώσει για να κλείσει τη συμφωνία. Οποιαδήποτε άλλη τιμή παραπάνω από αυτήν εδώ που έχει επιλέξει ο ίδιος να θέσει ως όριο είναι εκτός συμφωνίας τραπεζιού. Εδώ λοιπόν που ταυτίζονται, στο σημείο που ταυτίζονται και τα δύο, έχουμε ZOPA. Είναι η ζώνη πιθανής συμφωνίας. Zone of Possible Agreement. Δηλαδή το πλαίσιο από έως και στους δύο ταυτίζει, είναι κάθε ένα σημείο από αυτό εδώ το πλαίσιο είναι σημείο συμφωνίας. Αρκεί να το ξέρουμε. Δηλαδή έχουμε τον κοινό χώρο και βλέπουμε ότι η τάση είναι να τα βρούμε στη μέση. Να τα βρούμε στη μέση είναι διαφορετικό για κάθε διαπραγμάτευση. Δεν αποτελεί απαραίτητα τον κανόνα, γιατί εξαρτάται από το πού κινείται ο καθένας και τι θέληση έχει, πού έχει θέσει τα όρια του και πώς έχει καταρτήσει ο καθένας την πάτνα του και το όριο της ζώνης πιθανούς συμφωνίας. Ποια είναι τα όρια του πρώτου και ποια είναι τα όρια του δεύτερου. Άρα αυτό εδώ το πινακάκι μεταβάλλεται, μπορεί να είναι πιο αριστερά ή πιο δεξιά, ανάλογα με τις τιμές, τις απόλυτες τιμές που έχει θέσει ο καθένας στο εύρος που έχει ο καθένας, ανάλογα με την πάτνα που έχει ο καθένας. Αν δηλαδή το βάλουμε σε ένα επίπεδο τιμής, έχουμε εδώ ας πούμε από 1.000 ευρώ μέχρι 10.000 ευρώ, δηλαδή η επιθυμητή τιμή πολιτή είναι να πουλήσει το προϊόν ή την υπηρεσία του από 1.000 ευρώ έως 10.000, είναι απόλυτα νούμερα, δεν είναι αντιπροσωπευτικά της αγοράς, όποιο προϊόντος. Και εδώ έχουμε την επιθυμητή τιμή αγοραστή, πάλι θα πούμε για την άσκηση από 1.000 ευρώ μέχρι 10.000 ευρώ. Βλέπουμε λοιπόν ότι σε αυτό εδώ το σημείο ταυτίζεται η θέληση και των δύο, ο ένας να πουλήσει και ο άλλος να αγοράσει το ίδιο προϊόν από 8 στο εύρος διακανονισμού του πολιτή έως 10.000 ευρώ και το ίδιο από 8 στο εύρος διακανονισμού του αγοραστή έως 10.000 ευρώ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε οποιοδήποτε σημείο 8, 8.200, 8.500, 9, 9.300, 9.700, 10 μπορεί να κλείσει συμφωνία. Εάν γνωρίζαμε εξ αρχής τα όρια που έχει θέσει ο καθένας, θα ήταν πολύ πιο εύκολο να καταλήξουμε σε μια συμφωνία ή να δυναμητιζόταν η διαπραγμάτευση, καθώς θα ήταν γνωστά τα όρια του καθενός. Σκεφτείτε δηλαδή το ενδεχόμενο ο πολιτής να είχε από 1.000 έως 5.000 ευρώ, να σταμάταγε δηλαδή κάπου εδώ, και ο αγοραστής να έλεγε από 1.000 έως 5.000 ευρώ και ο ίδιος.
Δηλαδή, το εύρος διακανονισμού του αγοραστή θα ήταν το μισό, το ίδιο μισό θα ήταν και το εύρος διακανονισμού του πολιτή, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει κοινό σημείο, να μην υπάρχει καθόλου κίτρινο τετράγωνο, καθόλου η ζώνη πιθανής συμφωνίας, καθόλου κοινό σημείο, κοινός τόπος επαφής μεταξύ των δύο μπάτνα. Συνεπώς δεν θα υπήρχε συμφωνία όσο και αν πάλευαν οι ίδιοι. Επειδή όμως δεν το ξέρουμε αυτό, το πού είναι τα όρια του καθενός και ποια μπάτνα έχει ο καθένας και τι θέλει, η διαπραγμάτευση είναι ακριβώς αυτό. Είναι η προσπάθεια του καθενός εκ των διαπραγματευομένων να ανακαλύψει το ανώτατο όριο που μπορεί να υποχωρήσει ο άλλος εντός των ορίων που μπορεί να κερδίσει ο πρώτος. Και όταν αυτό το καταφέρουμε και υπάρχει ζώνη πιθανής συμφωνίας, όποιος κερδίζει παραπάνω πείθοντας με ευελιξία, ειλικρίνεια και τις τεχνικές που θα δούμε αργότερα, καταλήγουμε σε μια συμφωνία. Επειδή υπάρχει μια ερώτηση σχετικά με τα όρια της ΖΟΠΑ, να πάμε ξανά λίγο πίσω και να εξηγήσω αν γίνεται σε σχέση με το τι ακριβώς γίνεται με τα όρια. Στο μπλε σημείο, πάνω εδώ δηλαδή στις δύο γαλάζιες περιοχές που έχει ο κάθε ένας, είτε είναι πολιτής είτε είναι αγοραστής, εφόσον μιλάμε για δύο διαπραγματευόμενους, είναι τα όρια που έχει θέσει ο καθένας. Είναι τα δύο βελάκια από το πράσινο μέχρι το κόκκινο, είναι οι τιμές που θα δεχόταν να κλείσει συμφωνία ο καθένας σε αυτή την τιμή. Δηλαδή, εάν στο πράσινο σημείο εδώ, που ήταν 1.000 ευρώ, μάλλον 10.000 ευρώ, και εδώ 1.000 ευρώ, και αντίστοιχα εδώ 10.000 ευρώ και 1.000 ευρώ, θα ήταν κάποιο σημείο εδώ επαφής. Εάν όμως δεν υπήρχαμε κοινό τόπο επαφής των θέλω και των δύο πλευρών, δηλαδή ο αγοραστής ήθελε να πουλήσει ο αγοραστής ήθελε να αγοράσει το προϊόν αυτό ή την υπηρεσία 4.000 ευρώ και δεν θα ανέβαινε ούτε ευρώ παραπάνω και ο πολιτής δεν θα την πουλούσε κάτω από 5.000 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα κενό μεταξύ των συμφερόντων των δύο πλευρών 1.000 ευρώ. Μιλάμε σε απόλυτα νούμερα για να καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Δηλαδή, εάν ο αγοραστής αγόραζε την υπηρεσία αυτή από 1.000 έως 4.000 ευρώ, ήταν διατεθειμένος να πληρώσει από 1.000 έως 4.000 ευρώ και ο πολιτής την πουλούσε από 5 έως 10.000 ευρώ, το εύρος 4 με 5.000 ευρώ ήταν κενό. Δηλαδή, οι δύο μπλε αυτές περιοχές θα ήταν απομακρυσμένες η μία από την άλλη και δεν θα επικαλύπτονταν ώστε να υπάρχει το κενό της ΖΟΠΑ, να υπάρχει το πορτοκαλί σημείο, θα ήταν εκεί. Και αυτό θα δημιουργούσε ένα κενό που δεν θα υπήρχε ζώνη πιθανής συμφωνίας, αν αναφερόμασταν αποκλειστικά στα χρήματα και στις απόλυτες τιμές που ο ένας θέλει να αγοράσει και ο άλλος θέλει να πωλήσει. Εάν ήταν ευέλικτη η διαπραγμάτευση, θα είχαμε ενδεχομένως, θα μπορούσαμε να έχουμε και διαφορετικό σημείο επαφής ή επιθυμητή ή επιτυχή συμφωνία με διαφορετικές εναλλακτικές. Και πηγαίνουμε αμέσως να δούμε τις τεχνικές διαπραγμάτευσης που αυτές θα μας διευκόλυναν ενδεχομένως να καταλήξουμε σε μια συμφωνία, σε μια επιτυχή διαπραγμάτευση. Έχω σταχυολογήσει μερικές από τις τεχνικές διαπραγμάτευσης, γιατί υπάρχουν αρκετές, και εδώ αναφέρομαι σε ενεργητική ακρόαση, ανοιχτές ερωτήσεις, επαναδιατύπωση, γραπτή επιβεβαίωση κάθε σημαντικού σημείου, σιωπή, παύσεις, ανταλλαγές. Ας πάμε να δούμε το κάθε ένα από αυτά. Ενεργητική ακρόαση σημαίνει ότι αφήνω τον άλλον να εκφραστεί, τον ακούω με προσοχή για να καταλάβω και όχι μόνο για να απαντήσω. Αυτό σημαίνει ότι δεν είμαι προκατηλημένος στο τι σκέφτομαι εγώ να απαντήσω μόνο και μόνο για να ακουστώ και να πω τη δική μου ιστορία, τη δική μου θέση, τη δική μου μπάτνα, για ποιο λόγο πρέπει να καταλήξει στην ανώτερη επιλογή μου ως προς την τιμή του προϊόντος, αλλά ακούω τι έχει να μου πει ο άλλος, δίνω σημασία στα λόγια του και σε αυτά που μου μεταφέρει, ώστε να μπορέσω αυτά να τα κάνω κτήμα μου, να τα χρησιμοποιήσω και να επιτύχω στη διαπραγμάτευση. Ένα παράδειγμα είναι σε διαπραγμάτευση με προμηθευτή εξοπλισμού catering. Ο επιχειρηματίας ακούει χωρίς να διακόπτει,
επαναλαμβάνει το βασικό αίτημα και επιβεβαιώνει ότι κατάλαβε πριν απαντήσει. Ένα παράδειγμα είναι ότι ακούω ότι χρειάζεται προκαταβολή 30% λόγω αυξημένου κόστους υλικών. Σωστά. Αυτό τι δημιουργεί? Δημιουργεί την ικανοποίηση στον άλλον ότι συμμετέχει ενεργά ο πρώτος στην κουβέντα, ότι έχει ακουστεί, ότι έχει λάβει υπόψη του αυτός στον οποίο τα λέει αυτά που τα λέει, και υπάρχει και ένα άλλο σημαντικό σημείο, ότι αυτή η επανάληψη του αυτού που λέει ο πρώτος, όταν το ακούει από διαφορετικό στόμα και όχι μόνο μες στο κεφάλι του, το ακούει λεκτικά με τα αυτιά του, αισθητηριακά, μπορεί να κατανοήσει ότι ίσως είναι και διαφορετικό από αυτό που είχε ο ίδιος στο μυαλό του. Το 30% δηλαδή να είναι υπερβολικό για αυτόν σε σχέση με αυτό που αναμένει η αγορά ή αυτό που θέλει να δώσει ο άλλος. Ανοιχτές ερωτήσεις. Είναι ερωτήσεις που ξεκινούν με το τι, πώς και γιατί, και οι απαντήσεις τους δεν είναι μονολεκτικές ή να απαντώνται με ναι και όχι. Τι καταφέρνουμε με τις ανοιχτές ερωτήσεις? Καταφέρνουμε να κάνουμε τον συνομιλητή μας να ανοιχτεί, να μιλήσει, να εξηγήσει και με αυτόν τον τρόπο να συνεχιστεί η κουβέντα. Γιατί αν ήταν κλειστού τύπου ερώτηση που θα απαντούσε ο συνομιλητής μας με ένα ναι ή ένα όχι, εκεί τελειώνει η κουβέντα. Δηλαδή, ένα παράδειγμα είναι μεταξύ προμηθευτή και χονδρέπορα, μια κλειστού τύπου ερώτηση θα ήταν: δέχεστε πληρωμή σε 60 μέρες? Ο χονδρέπορας απαντάει ναι ή όχι. Εκεί κλείνει η κουβέντα, δεν υπάρχει περιθώριο ευελιξίας, δεν υπάρχει περιθώριο συζήτησης, δεν υπάρχει περιθώριο διαπραγμάτευσης. Δεν έχουμε διαπραγματευτεί. Έχουμε μια take it or leave it κουβέντα, είτε δέχεται πληρωμή σε 60 μέρες, είτε όχι. Άρα τι κάνουμε? Γυρνάμε πίσω, αλλάζουμε το ύφος και το είδος της ερώτησης, την κάνουμε ανοιχτή και ρωτάμε πώς θα μπορούσαμε να καταλήξουμε σε όρους πληρωμής που εξυπηρετούν και τις δύο πλευρές. Εκεί η απάντηση δεν είναι ναι και όχι. Εκεί η απάντηση είναι από το χονδρέμπορα ότι εγώ δέχομαι πληρωμές 60 ημερών. Συνεχίζει η κουβέντα. Θα μπορούσαμε να διευκρινίσουμε τον τρόπο πληρωμής 60 μέρες. Είναι από το τιμολόγιο, είναι από την αποστολή, είναι από την παραγγελία, είναι από την αποδοχή της προσφοράς, είναι από τι? Έχουμε ξεκινήσει ήδη μια κουβέντα, μιλάμε ήδη 3 λεπτά, ενώ στην πρώτη περίπτωση δέχεσαι πληρωμή σε 60 μέρες? Ναι, όχι. Έχει τελειώσει η κουβέντα. Άρα οι ανοιχτές ερωτήσεις ανοίγουν την πίτα, ανοίγουν την κουβέντα, μας δίνουν τη δυνατότητα να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε. Επαναδιατύπωση. Αλλάζουμε το πλαίσιο της θέσης που έγινε από την άλλη πλευρά για να το ακούσει από εμάς. Δηλαδή, αν ο πελάτης πει ότι το κόστος μου φαίνεται υψηλό, ο πολιτής μπορεί να επαναδιατυπώσει και να πει ότι αν καταλαβαίνω σωστά, η κύρια ανησυχία σας είναι η σχέση κόστους απόδοσης. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε εναλλακτικά πακέτα υπηρεσιών. Αυτό προϋποθέτει γνώση του αντικειμένου μας όμως. Προϋποθέτει να έχουμε κάνει SWOT ανάλυσης, ώστε να ξέρουμε τι δίνουμε, τι παίρνουμε, πού πονάμε ως επιχείρηση και πού όχι. Άρα, για να ξαναγυρνάμε στην αρχή που λέει ότι για να έχουμε μια επιτυχή διαπραγμάτευση, που βλέπετε ότι μια διαπραγμάτευση μπορεί να είναι καθημερινή με οποιονδήποτε, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και να έχουμε γνώση της πληροφορίας. Άρα, αλλάζοντας το πλαίσιο της θέσης από την άλλη πλευρά, ανοίγουμε πάλι την πίτα, συνεχίζουμε να συζητάμε έως ότου καταλήξουμε κάπου. Γραπτή επιβεβαίωση κάθε σημαντικού σημείου. Μια άλλη τεχνική δίνει μια αίσθηση προόδου όταν αποτυπώνεται στο χαρτί και λογίζεται και κλαμβάνεται ως δεδομένο και συμφωνημένο, αλλά μπορείς πάντα να επανέλθεις. Μια διαπραγμάτευση, για παράδειγμα, μπορεί να μην είναι μόνο σε αυτό το πλαίσιο του πελάτη, αγορά προϊόντος, υπηρεσίας, μου φαίνεται ακριβό, μήπως να δούμε κάποια άλλη προσέγγιση. Μπορεί να είναι ανταλλαγή emails που να καταλήγει σε κάτι άλλο ή να είναι πολυεπίπεδη και κάθε φορά θα δούμε και αργότερα τον τεμαχισμό των θεμάτων, να δούμε το πού θα καταλήξουμε. Άρα, κάνοντας μία διαπραγμάτευση, μπορεί να είναι απομακρυσμένη μέσω email, να έχουμε μία συμφωνία και να πούμε ότι έχουμε καταλήξει μέχρι στιγμής σε αυτή την τιμή, σε αυτό το χρονοδιάγραμμα, σε αυτές τις ευθύνες, αυτά τα liabilities είναι καταγεγραμμένα.
Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαμε σε μια ελεκτική διαπραγμάτευση που προωθείται σε μια, ας πούμε, συμφωνία για παροχή υπηρεσιών ή για μια συμφωνία μεταξύ εμπόρου λιανικής και εμπόρου χονδρικής, ενώ προχωρούμε να γράφουμε αυτά στα οποία καταλήγουμε κλείνοντας ένα-ένα τα θέματα, που αυτό είναι μια γραπτή επαναδιατύπωση, όπως ήταν προηγουμένως, που αυτός που το έχει πει το βλέπει και γραμμένο, δίνοντας αίσθηση προόδου, δημιουργεί μια δέσμευση και βοηθά στην συνέχεια των επόμενων βημάτων. Σιωπή και παύσεις. Τέτοιου είδους τεχνικές βοηθούν στην πρόοδο, γιατί ακόμη κι αν δεν έχεις να πεις κάτι εσύ, μπορεί να έχει ο άλλος. Δηλαδή, μία μικρή παύση δίνει χώρο για να σκεφτείς. Εάν έχει προηγηθεί μια ερώτηση, μερικά δευτερόλεπτα μπορούν να σου δώσουν μια καλύτερη απάντηση από αυτή που θα έδινες, εάν δεν έπαιρνες το χρόνο αυτό. Ακόμη και η σιωπή μπορεί να λειτουργήσει ενεργητικά. Ο αντισυμβαλόμενος, όταν ο πρώτος σιωπά, αισθάνεται υποχρεωμένος να συνεχίσει να μιλάει για να καλύψει το κενό. Δεν είναι απαραίτητο η συμμετοχή του κάθενος να είναι συνεχής και λεκτική. Δηλαδή, σε μια συζήτηση, για παράδειγμα, για αναπροσαρμογή ενοικίου, μετά την πρόταση του ιδιοκτήτη, που λέει, για παράδειγμα, ότι εγώ θέλω να μου δώσεις άλλα 50, άλλα 100 ευρώ. Ο ενοικιαστής παραμένει σιωπηλός. Δεν λέει κάτι. Αυτή η παύση μπορεί, δεν είναι απαραίτητα να λειτουργήσει, να αναγκάσει τον ιδιοκτήτη να προσφέρει ή βελτιωμένο όρο, να πει τα 100 μου φαίνονται πολλά, ας πάμε στα 50, ας πάμε στα 60, ή να αρχίσει να αιτιολογεί για ποιο λόγο αυτό χρειάζεται να γίνει, αυτή η αποσαρμογή πρέπει να γίνει, και εκεί, επειδή δεν το είχε έτοιμο, δεν περίμενε τη σιωπή, περίμενε είτε μια σύγκρουση, είτε μια αντίδραση, είτε μια αποδοχή ή άρνηση, αυτό πάλι συνεχίζει να δίνει τη δυνατότητα στην συνέχιση της κουβέντας και της διαπραγμάτευσης, σε αντίθεση με μια δέσμευση ή άρνηση, σαν να είχε γίνει ερώτηση κλειστού τύπου. Άρα η σιωπή και η παύση είναι στην ουσία μια μη λεκτική ανοιχτή ερώτηση που δίνει χώρο στον άλλον να επανέλθει, να συνεχίσει να μιλάει, για να δώσει εύρος στην κουβέντα που κάνουμε. Μια άλλη τεχνική είναι ανταλλαγές. Για παράδειγμα, αν δεχτείτε προκαταβολή, μπορώ να προσφέρω έκπτωση. Αυτό επίσης μπορεί να έχει διαφορετικές προσλαμβάνουσες. Η προκαταβολή να έχει ένα από έως, και αντίστοιχο να έχει και η έκπτωση από έως. Δηλαδή, όσο ανεβαίνει η προκαταβολή, να ανεβαίνει και η έκπτωση. Η ανταλλαγή των παραχωρήσεων, δηλαδή όταν και οι δύο συνεισφέρουν κάτι στη διαπραγμάτευση και για τους δύο δεν είναι τόσο επιβαρυντικό και είναι μέσα στα πλαίσια του partner του καθενός, δημιουργεί μια κατάσταση win-win και είναι πιο κοντά στο να επιλεγεί μια συμφωνία. Συνεχίζουμε στις τακτικές και στρατηγικές της διαπραγμάτευσης, που εδώ δημιουργούν τα εξής. Για παράδειγμα, έχουμε την άγκυρα πρώτης προσφοράς. Αυτή είναι μία ακριβής μετάφραση του anchoring, που αυτό μπορεί να είναι είτε ευλογία είτε κατάρα. Και αυτό συμβαίνει γιατί στις περιπτώσεις που δεν είναι πάντα σίγουρο το ποιος πρέπει να κάνει την πρώτη προσφορά και πότε να την κάνει. Υπάρχουν σχολές που λένε ότι πρέπει να ξεκινήσει, μάλλον αυτός που ξεκινά την πρώτη προσφορά είναι αυτός που καθορίζει πλέον το παιχνίδι, γιατί με το που θα πει στην πρώτη προσφορά, και μιλάμε για τιμή, έτσι, η πρώτη προσφορά μιλάμε για τιμή, για νούμερο, αυτό θα δημιουργήσει την άγκυρα, που όλη η κουβέντα μετά θα γυρνάει γύρω-γύρω από αυτό. Υπάρχει και η άλλη σχολή που λέει ότι θα πρέπει να περιμένεις και να μην δεσμευθείς λέγοντας πρώτος το νούμερο. Δεν υπάρχει κάποια λύση ή κάποια πρόταση συγκεκριμένη. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο προοδεύει η διαπραγμάτευση. Εάν μιλάμε βέβαια για νούμερα τα οποία είναι συγκεκριμένα, που
είτε είναι για προϊόν που το καθορίζει η αγορά, είτε υπηρεσία που επίσης καθορίζεται από την αγορά και δεν υπάρχει περιθώριο βελτίωσης ή μείωσης τιμής ή αύξησής του, τότε είναι πιο εύκολο να καταλήξεις εκεί και να παίζεις μόνο σε ποσοστά. Για παράδειγμα, ένα μικρό τυπογραφείο στην Αθήνα ανοίγει τη διαπραγμάτευση με προσφορά κόστους περίπου 1.500 ευρώ για έντυπα φυλάδια, ακόμη και αν επιθυμεί 1.200. Αυτό είναι η προσέγγιση της πρώτης προσφοράς, ώστε να είναι ψηλά για να μπορέσει να κατέβει. Η υψηλή αρχική τιμή καθορίζει το πλαίσιο και ο πελάτης αισθάνεται ότι μια προσφορά 1.300 είναι δίκαια. Άρα, τι λέμε με αυτό? Ότι αν ακολουθήσουμε την πρώτη σχολή που λέει ότι κάνε την προσφορά σου για να έχεις την κουβέντα, εφόσον ξαναπάμε στο πινακάκι, θα μου επιτρέψετε λίγο να γυρίσω πίσω για να το δώσουμε με μια πιο καλύτερη αντίληψη. Είπαμε ότι η προσφορά κόστους είναι 1.500 ευρώ. Οπότε μιλάμε εδώ για επιθυμητή τιμή πολιτή, 1.500. Αυτό που θα ήταν ok, δηλαδή δεξιά από την τιμή αποχώρησης πολιτή, είναι τα 1.200. Ο πελάτης, ο αγοραστής, αισθάνεται, χωρίς να έχει διαμορφωμένο κάτι στο μυαλό του, ότι τα 1.300 είναι μία δίκαιη προσφορά, εφόσον είναι φτηνότερα από την επιθυμητή τιμή του πολιτή, που έχει ήδη εκφραστεί και έχει αγκυρωθεί ως πρώτη προσφορά στα 1.500 ευρώ. Άρα, προτείνοντας 1.300, που είναι μέσα στο όριο των 1.200 με των 1.500 ευρώ του εύρους διακανονισμού του πολιτή, έχουμε ζόπα. Πέφτει μέσα στη ζώνη πιθανής συμφωνίας, άρα τα 1.300 που αισθάνεται δίκαια γιατί έχει έκπτωση στα 1.500, αλλά είναι πάνω από τα 1.200, ικανοποιεί τον αγοραστή, ικανοποιεί τον πολιτή και έχουμε εδώ συμφωνία. Ξαναπάμε πίσω εδώ που ήμασταν. Μια άλλη τακτική είναι ο τεμαχισμός των θεμάτων. Από το να πηγαίνουμε δηλαδή ξεκάθαρα απευθείας εφόλης της ύλης και να τα κουβεντιάζουμε όλα μαζί και να καταλήγουμε σε μια συνολική διαπραγματευτική συμφωνία, μπορούμε να τα τεμαχίζουμε σε επιμέρους θέματα. Για παράδειγμα, ένα εργαστήριο που παράγει ένα προϊόν μπορεί αντί να διαπραγματευτεί ένα συνολικό πακέτο, να κλείσει κάθε θέμα ξεχωριστά αιτιολογώντας γιατί το κάνει αυτό. Δηλαδή να ξεκαθαρίσει την τιμή και το κόστος του προϊόντος του, να βάλει ένα χρονοδιάγραμμα παράδοσης, να βάλει όρους πληρωμής και να μην τα έχει όλα μαζί. Και να πει: ωραία, έλα να δούμε τώρα την τιμή. Έλα να δούμε το πότε τα θέλεις. Έλα να δούμε το πώς θα με πληρώσεις, αφού κλείσει το καθένα. Και αν το κάνουμε αυτό, δηλαδή λειτουργήσουμε τεμαχισμό θεμάτων, μπορούμε να πάμε πίσω στο προηγούμενο που λέγαμε και να κάνουμε γραπτή επιβεβαίωση κάθε σημαντικού σημείου. Δηλαδή, αν επιλέξουμε να κάνουμε τεμαχισμό στην διαπραγμάτευση, γράφουμε και κλείνουμε το κάθε ένα θέμα και μετά πηγαίνουμε στο επόμενο. Την ανταλλαγή παραχωρήσεων την είδαμε και προηγουμένως. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ότι αν δεχτείτε παράδοση 10 ημερών αντί για 5, μπορώ να διατηρήσω την τιμή σταθερή και όχι να χρεώσω επιπλέον κόστος ταχείας παραγωγής, ας πούμε, ή κόστος ταχείας αποστολής των προϊόντων μου. Διαπραγμάτευση αξίας αντί απλής τιμής. Αντί να μειώσει, για παράδειγμα, την τιμή ενοικίασης ενός γραφείου, ο ιδιοκτήτης προσφέρει δωρεάν χρήση αίθουσας συνεδριάσεων 2 φορές το μήνα, ενισχύοντας την αξία πέρα από την τιμή. Η τιμή δηλαδή είναι χ, αλλά εγώ σου προσφέρω και δωρεάν χρήση της αίθουσας των συνεδριάσεων που δεν είναι στην τιμή ενοικίασης του γραφείου, είναι σε ξεχωριστό σημείο, είναι ξεχωριστό ενίκιο το οποίο δεν καλείσαι να πληρώσεις, σου δίνω τη δυνατότητα αυτής της χρήσης, άρα το γραφείο ως γραφείο παραμένει σε αυτή την τιμή που ενδεχομένως στην αρχή να σου φάνηκε λίγο ακριβό, αλλά σου μειώνω την αίσθηση της ακριβής τιμής, αυξάνοντας την αξία, προσφέροντας κάτι ακόμα. Αντιμετώπιση ανισορροπίας ισχύως με δεδομένα. Για παράδειγμα, το 3% στις αυξήσεις ενοικίου ή αυτό που είχαμε πει προηγουμένως, η τριετής διάρκεια υποχρεωτική εκ του νόμου της διάρκειας μίσθωσης. Άρα, αν έρθει ο ιδιοκτήτης
για να αναλάβω το προηγούμενο παράδειγμα, και πει ότι έλα να κάνουμε ένα μήνα, ένα χρόνο, 6 μήνες, ένα συμβόλαιο για φορολογικούς λόγους, γιατί μου το είπε ο λογιστής, γιατί μου το είπε ο δικηγόρος, γιατί το είδα στα αστέρια, και το δεχθεί ο επιχειρηματίας, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε προβληματική συμπεριφορά, εάν μετά τους 6 μήνες, μετά τον ένα χρόνο, αποφασίσει ή ο ένας ή ο άλλος να φύγουν. Μπορεί να λυθεί η σύμβαση, γιατί εκ του νόμου και οι δύο έχουν το δικαίωμα να τη συνεχίσουν. Ο ιδιοκτήτης να μην αφήνει να φύγει, ή να φύγει ο επιχειρηματίας και να πει ότι θα συνεχίσει να μου πληρώνει τα νίκια μέχρι να το βρω, γιατί είσαι υποχρεωμένος για 3 χρόνια, ή ο επιχειρηματίας να πει ότι εγώ δεν φεύγω, γιατί ο νόμος μου δίνει το δικαίωμα να συνεχίσω για 3 χρόνια. Αυτό δημιουργεί προβληματική στη σχέση. Γιατί η προετοιμασία μας κατά τη διαπραγμάτευση της τιμής της ανανέωσης της σύμβασης του ενοικίου, της μίσθωσης, δεν ήταν αυτή που έπρεπε. Δεν ήταν πλήρης. Τη σιωπή ως εργαλείο, την είπαμε προηγουμένως, η γλώσσα του σώματος έχει σημασία και αυτό. Υπάρχουν τρόποι που δίνουν μία σημασία για το πώς εκλαμβάνεται ο αντισυμβαλόμενος, η κίνησή του, η στάση του, και από τον ευρωγλωσσικό προγραμματισμό υπάρχουν παραδείγματα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν, όπως είναι το mirroring, για παράδειγμα, να χρησιμοποιείς κάποιες από τις κινήσεις του άλλου ή να αντιγράφεις τον τρόπο με τον οποίο στέκεται στο χώρο, και αυτό τον κάνει να αισθάνεται λίγο πιο οικία. Τα λέω χονδρικά, όχι με λεπτομέρεια, πιο πολύ για να δώσω μια τάση. Υπάρχει η διαχείριση των συναισθημάτων. Όταν, για παράδειγμα, η συζήτηση για αύξηση τιμολογίων γίνεται φορτισμένη, το να αναγνωρίσεις το συναίσθημα που υπάρχει στο χώρο, την ένταση, την ανησυχία, τα νεύρα, αμέσως τα καταπραίνει. Δηλαδή, αν πει ο επιχειρηματίας, καταλαβαίνω την ανησυχία σας για τα αυξημένα κόστη, να δούμε μαζί πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Το ότι συναισθάνεται ο αντισυμβαλόμενος την ανησυχία ή τη δυσκολία του πρώτου στη διαπραγμάτευση, και το να του δώσει την ευκαιρία να μπορέσει να συνεννοηθεί γι' αυτό, στην κατάσταση που βρίσκεται, τον ηρεμεί και δίνει χώρο σε επιπλέον κουβέντα. Τα συναισθήματα θα τα δούμε και αργότερα στην οικογενειακή επιχείρηση. Τέλος, η χρονική μόχλευση και ζήτηση ή τήρηση δεσμεύσεων, ρητρών, θα μπορούσαμε να πούμε, για επιτάχυνση της λήψης απόφασης ή της παράδοσης προϊόντος ή υπηρεσίας. Ένα παράδειγμα θα μπορούσε να είναι ότι αν υπογράψουμε το συμβόλαιο μέχρι τέλος της εβδομάδας, μπορώ να διατηρήσω την τρέχουσα τιμή για τους επόμενους 6 μήνες. Μπορώ να σου δώσω χ% παραπάνω, αν προλάβεις και κλείσεις μέχρι το τέλος της ημέρας. Η χρονική πίεση, είμαι σίγουρος ότι πολλοί το χρησιμοποιείτε αυτό καθημερινά, δημιουργεί κίνητρο για άμεση απόφαση, για δέσμευση, ώστε να μπορέσει κάποιος να καταλάβει και να εισπράξει το επιπλέον της συμφωνίας του. Βήματα επιτυχίας. Προετοιμασία. Αν κάτι μπορώ να σας πω συγκεκριμένο είναι, και αν έχετε δει μέχρι τώρα, ξαναγυρνώ πίσω στο σημείο της προετοιμασίας, είναι το πιο σημαντικό σημείο. Ανάπτυξη και χρήση εργαλείων, SWOT analysis, WATNA για δική μας χρήση, BATNA όχι μόνο για τη χρήση της διαπραγμάτευσης, αλλά για οτιδήποτε, είναι αυτό που θα μας δώσει οτιδήποτε έχει να κάνει με την επιτυχία στη διαπραγμάτευση. Τρόπος διαπραγμάτευσης, ανοιχτές ερωτήσεις, ενεργητική ακρόαση, ευελιξία, και είναι αυτό που θα μας οδηγήσει στη ζώνη της πιθανής συμφωνίας. Καταγραφή αποτελεσμάτων, αναγνώριση επιτυχημένων ενεργειών, και αφού καταλήξουμε στη συμφωνία, παρακολούθηση εφαρμογής, επανάληψη και εφαρμογή στην καθημερινότητα. Όπως λένε και οι φίλοι μας οι Άγγλοι σε αυτό, rinse and repeat. Αν επαναλαμβάνουμε το ίδιο μοντέλο, βρίσκουμε τι επιτυγχάνει, βρίσκουμε σε τι είμαστε καλοί, βρίσκουμε πώς καταλήγουμε σε συμφωνίες που επηρεάζουν θετικά την επιχείρησή μας και το μοντέλο που εμείς επιλέγουμε να λειτουργήσουμε για να έχουμε αποτέλεσμα,
και εφαρμόζουμε το ίδιο μοντέλο συνέχεια. Πηγαίνουμε σε ένα επίσης μεγάλο κεφάλαιο, τη διαπραγμάτευση στην οικογενειακή επιχείρηση. Η οικογενειακή επιχείρηση αποτελεί το 82 περίπου τις 100 μεσοσταθμικά των ελληνικών επιχειρήσεων, εκ των οποίων το 90% από το 82% των ελληνικών επιχειρήσεων είναι μικρομεσαίες. Εδώ δεξιά βλέπουμε τις σφαίρες επιρροής, οι οποίες είναι αλληλοεπικαλυπτόμενες, επιχείρησης και οικογένειας, που δημιουργούν σύγχυση των επιχειρησιακών και οικογενειακών ορίων. Είναι κάτι που συναντούμε πολύ και είναι συνήθις αυτή η αλληλοεπικάλυψη και αυτή η ταύτιση των συμφερόντων, που πολλές φορές δεν γίνεται αντιληπτή από τους ίδιους τους ανθρώπους των οποίων τα συμφέροντα αλληλοεπικαλύπτονται. Στην αριστερή πλευρά της εικόνας έχουμε την επιχείρηση, στη δεξιά πλευρά της εικόνας έχουμε την οικογένεια, και εδώ είναι τα μέλη της οικογένειας και της επιχείρησης που επηρεάζουν ο ένας τον άλλον. Εδώ φυσικά υπάρχει και επιρροή της οικογένειας στην επιχείρηση και επιρροή της επιχείρησης στην οικογένεια. Δεν μπορείς να αφήσεις εύκολα έξω από το τραπέζι το οικογενειακό την επιχείρηση, ούτε έξω από την καθημερινότητα της επιχείρησης τα οικογενειακά θέματα. Αυτό, ενώ θα μπορούσε να είναι θετικό, συνήθως αυτό εδώ πέρα το σημείο, εκεί που αλληλοεπικαλύπτονται οι κύκλοι, είναι μεγάλο σημείο τριβής που οδηγεί συχνά σε προβλήματα. Μόλις μία στις τρεις καταφέρνει να περάσει με επιτυχία στη δεύτερη γενιά, μία στις τρεις οικογενειακές επιχειρήσεις, και μόνο το 12% των οικογενειακών επιχειρήσεων επιβιώνει μέχρι και την τρίτη γενιά. Μεγάλες οικογενειακές επιχειρήσεις στην Ελλάδα που έχουν επιβιώσει στην τρίτη γενιά, και μεγάλες εννοώ με μεγάλους κύκλους παραγωγής και μεγάλο αριθμό εργαζομένων, είναι μετρημένες στα δάκτυλα του ενός χεριού. Μιλάμε για 3 ή 5, αν συμπεριλάβω και 2 ακόμη που έχουν αύξηση συμμετοχικού κεφαλαίου και τρίτους εισερχόμενους στο Διοικητικό Συμβούλιο, που έχουν αυτή την κατάληξη και είναι υγιείς. Το 63% των Ελλήνων ιδιοκτητών δεν έχει πλάνο διαδοχής, ενώ πάνω από τους μισούς είναι άνω των 60 ετών. Και αυτό δημιουργεί επίσης διαφορετικά όμως προβλήματα. Υπάρχει από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού πάλι ένα βιβλίο που λέγεται Preparing Heirs 5 Steps to a Successful Transition of Family Wealth and Values, των Roy Williams και Vic Pricer, που είναι αποτέλεσμα 3.250 περιπτώσεων μεταβίβασης οικογενειακού πλούτου, που υποστηρίζουν που λένε ότι για την αποτυχία της διαγενειακής επιχείρησης ευθύνεται η κατάρρευση της εμπιστοσύνης μεταξύ των μελών της οικογένειας, η απουσία επικοινωνίας μεταξύ τους και η μη κατάλληλη προετοιμασία της επόμενης γενιάς. Αυτά τα τρία λειτουργούν το ένα μαζί με το άλλο και οδηγούν στην αποτυχία, παρά τη χρήση προτινόμενων νομικών, λογιστικών και διαχειριστικών λύσεων. Δηλαδή βλέπουμε ότι είναι εγγενές το πρόβλημα και δεν είναι η έλλειψη συμβουλών ή η απουσία παρόχων υπηρεσιών που μπορούν να κάνουν την επιχείρηση καλύτερη. Νομικά, λογιστικά, διαχειριστικά, φοροτεχνικά. Είναι εκ των ενόντων. Είναι από τα ίδια τα μέλη της οικογενειακής επιχείρησης που θέλουν να μεταβιβάσουν, να προωθήσουν, να διαχειριστούν, να προχωρήσουν τη διαδικασία. Τα αντικείμενα των συγκρούσεων σε οικογενειακές επιχειρήσεις είναι συνήθως η διανομή των μερισμάτων ή των κερδών. Είναι μια συχνή αιτία έντασης μεταξύ μελών που εργάζονται στην επιχείρηση, και εκείνο που είναι μονομέτοχοι. Η απουσία σαφούς πολιτικής διανομής μπορεί να οδηγήσει σε συγκρούσεις περί δικαιώματος και ανταπόδοσης. Η κατανομή των ρόλων και των αμοιβών. Εκεί δημιουργούνται προστριβές όταν δεν υπάρχουν διαφανή κριτήρια επιλογής και αμοιβής. Η αντίληψη περί ευνοιοκρατίας υπονομεύει την εμπιστοσύνη και τη συνοχή. Δηλαδή κάποιος που έχει μια οικονομική εκπαίδευση αναλαμβάνει καθήκοντα διαχείρισης πωλήσεων,
αλλά λαμβάνει την ίδια αμοιβή με τον έμπειρο παραγωγό, ο οποίος για χρόνια τρέχει την επιχείρηση. Αυτό δημιουργεί μια ανισορροπία στην επιλογή των αμοιβών και στην επιλογή των προσώπων που τελικά θα πάρουν αυτές τις αμοιβές, χρησιμοποιώντας ίσως και την παραβολή του ασώτου, ότι εγώ τόσα χρόνια δούλευα και με το που ήρθε αυτός, ανεξάρτητα από το τι μπορεί να προσφέρει, γι' αυτό πρέπει να υπάρχει σαφής επικοινωνία, παίρνει τα ίδια με μένα. Το πρόβλημα δεν είναι το αποτέλεσμα. Το πρόβλημα είναι ο τρόπος επικοινωνίας και το να επικοινωνηθεί γιατί. Η πρόσβαση στη διοίκηση ή τη διαδοχή, που προκαλεί βαθιές οικογενειακές αντιθέσεις, ειδικά όταν απουσιάζει σχέδιο ή δεξιοκρατία. Η συγκεκριμένη ερώτηση είναι ποιοι θα ηγηθούν και με ποια προετοιμασία. Δεν είναι απαραίτητα ότι επειδή κάποιος ξέρει τη δουλειά μπορεί να διοικήσει. Οι επενδυτικές αποφάσεις που κάποιος μπορεί να επιλέξει να πάρει μια κατεύθυνση επιχείρηση και μεταξύ των διαφορετικών γενεών της επιχείρησης μπορεί να προκύψουν χάσματα στις αποφάσεις και να μην γίνεται κατανοητό γιατί επιλέγεται αυτό. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να είχε ένα πρόσφατο παράδειγμα που άκουσα μάλιστα σε ένα σχετικό συνέδριο, ήταν σε μια διαγενειακή επιχείρηση που ενώ κάποιος, ήταν δύο γη, ο ένας γιος λειτουργούσε στην επιχείρηση, ο άλλος ήθελε και εκείνος να εμπλακεί, είχε μια διαφορετική προσέγγιση. Ο δεύτερος γιος δεν έχερε της εμπιστοσύνης των γονέων που είχαν ακόμη τη διαχείριση της εταιρείας και δεν ήθελαν να του αναθέσουν δικαιώματα χρήσης ή διαχείρισης της εταιρείας, γιατί θεωρούσαν ότι η ενασχόλησή του καθόλου επιτυχημένη στο βαθμό που μπορούσε εκείνος με κρυπτονομίσματα γινόταν αντιληπτή ως πρόβλημα τζόγου. Αυτό λοιπόν ήταν διαφορά στον τρόπο σκέψης και στην επικοινωνία. Επειδή θεωρούσαν ότι ο γιος τους έχει θέμα με το τζόγο, χρησιμοποιώντας μέρος της περιουσίας του για να επενδύει σε κρυπτονομίσματα που είχε επιτυχία, οι γονείς του θεωρούσαν ότι αυτό δεν ήταν ικανό για να του αναθέσουν τη διαχείριση της περιουσίας, γιατί πίστευαν, υπέθεταν ότι θα τα έριχνε εκεί και θα τα έχανε και θα έριχνε την περιουσία εκτός. Δεν θα κρίνω αν ήταν σωστή ή λάθος, αλλά αυτό που εντοπίζεται είναι η διαφορά, το χάσμα μεταξύ της αντίληψης και φυσικά η έλλειψη της επικοινωνίας. Και πέμπτον είναι η άνηση συμμετοχή ή προσφορά των μελών, όταν τα μέλη της οικογένειας έχουν άνισο βαθμό εμπλοκής, αλλά απαιτούν ίσα δικαιώματα και εκεί εντείνεται η δυσαρέσκεια και η αίσθηση της αδικίας. Απευθείας οικογενειακή διαπραγμάτευση, εάν μπορεί να γίνει, είναι το καλύτερο. Εάν τα μέλη μεταξύ τους έχουν την ικανότητα της απευθείας συνεννόησης, της ανοιχτής επικοινωνίας, της ενεργητικής ακρόασης, γιατί και αυτό απαιτείται ακόμη και πολύ δε περισσότερο στις οικογενειακές επιχειρήσεις, για να μπορούν να καταλήξουν σε απτά αποτελέσματα, είναι το καλύτερο. Όμως, στις οικογενειακές επιχειρήσεις, τα ίδια πρόσωπα είναι έχουν πολλές ιδιότητες ταυτόχρονα στους ίδιους. Είναι γονείς, παιδιά, αδέλφια, αλλά και μέτοχοι, στελέχοι και εργαζόμενοι. Εύκολα απολύεις κάποιον μάλλον πιο εύκολα απολύεις κάποιον από την επιχείρησή σου που δεν πιάνει τα KPIs ή δεν έχει τα παραδοτέα που του έχει ζητήσει, εάν δεν έχεις οικογενειακή σχέση μαζί του. Η σύγκρουση αυτών των ρόλων μπερδεύει τα κριτήρια, τις αποφάσεις και τις προσδοκίες. Το τι περιμένει κάποιος, ότι μικρός είναι θα μάθει, δίνοντας δηλαδή πολλαπλές ευκαιρίες σε κάποιον που εάν δεν είχε την ιδιότητα του γιου ή της κόρης ενδεχομένως να είχε απολυθεί, το αντίστροφο. Έχουμε καταπιεσμένη επικοινωνία και φόβο της σύγκρουσης. Τα μέλη της οικογένειας συχνά διστάζουν να εκφράσουν ελεύθερα συναισθηματικά φορτισμένες θέσεις, γιατί φοβούνται να πληγώσουν τις σχέσεις αυτές, να φανούν αχάριστα ή να προκαλέσουν ρήξη μεταξύ τους. Υπάρχει απουσία διαδικασιών και θεσμών που δεν έχουν σαφές οργανόγραμμα, δεν έχουν καταγεγραμμένες αρμοδιότητες και δεν έχουν κανονισμούς διακυβέρνησης. Και υπάρχουν συστημικά και ιστορικά βάρη
όχι μόνο τα παρόντα επιχειρησιακά θέματα, αλλά και τραύματα από το παρελθόν, αδικίες, παραλήψεις, συγκρούσεις από παλαιότερες γενιές ή επαναλαμβανόμενα μοτίβα που έχουν γίνει κουλτούρα και δεν είναι απαραίτητα σωστά είτε για το σύγχρονο management, είτε για το στόχο που έχει θέσει η επιχείρηση και με αυτό το μοτίβο δεν θα του πιάσει. Η ερώτηση εδώ σε αυτή τη διαφάνεια είναι γιατί διαμεσολάβηση οικογενειακές επιχειρήσεις. Αν ανατρέξουμε στην πρώτη μας διαφάνεια, είχαμε πει ότι η διαμεσολάβηση είναι η υποβοηθούμενη διαπραγμάτευση από καταρτισμένο αμερόληπτο τρίτο. Αυτά που προσφέρει είναι ότι αναγνωρίζεται στην αισθηματική διάσταση κάθε σύγκρουσης. Πίσω από την ένταση βρίσκεται το συναίσθημα. Αν υπάρχουν νεύρα, συγκρούσεις, διαχειρίσεις δύσκολες, είναι επειδή υπάρχει έντονο συναίσθημα που δεν έχει αναγνωριστεί. Προστατεύει και ενισχύει τις σχέσεις με ουσιαστική επικοινωνία, καλλιεργεί κουλτούρα ευθύνης, συνένεσης και συνεργασίας μεταξύ των συμμετεχόντων, αποτρέπει ρήξη, διάσπαση, έκθεση της οικογένειας και της επιχείρησης και αποφεύγει το κόστος και τη φθορά της δικαστικής οδού. Δρά εξατομικευμένα, ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε επιχείρησης, σε διανομή κερδών, ένα καθορισμό ρόλων, στρατηγικές αποφάσεις. Έχει ευκολία στη διαχείριση της διαδοχής, με mentoring και χρονοδιαγράμματα μετάβασης. Υπάρχει δομή και διακυβέρνηση με οικογενειακό χάρτη, κώδικα συμπεριφοράς, θεσμικά συμβούλια, συναισθηματική αποσυμπίεση που δίνει φωνή σε όλους, αναγνώριση αναγκών και σύγκληση σε κοινό όραμα. Προηγουμένως είπαμε τον οικογενειακό χάρτη. Ο οικογενειακός χάρτης είναι στην ουσία ένα καταστατικό της οικογενειακής επιχείρησης που συγκεντρώνει σε συμφωνία με όλα τα μέλη, αλλά υποχρεωτικά με δέσμευση από όλα τα μέλη ότι θα τηρείται, την αποστολή και τις αξίες και τους μακροπρόθεσμους στόχους της οικογένειας και της επιχείρησης, τη δομή της ιδιοκτησίας και της διακυβέρνησης, αναλυτικά ποιος κατέχει, ποιος διαχειρίζεται, ποιες είναι οι επενδύσεις και ποιος έχει αναλάβει τον κάθε ένα ρόλο και ποια αρμοδιότητα. Σχεδιασμό της διαδοχής, αν υπάρχει τέτοιο αίτημα, με κατευθυντήριες γραμμές για την διαβίβαση της ηγεσίας και ιδιοκτησίας. Διαχείριση του πλούτου, με επενδυτικές πολιτικές και κατευθυντήριες γραμμές. Επικοινωνία και επίλυση των συγκρούσεων, δηλαδή να υπάρχει από πριν ο τρόπος με τον οποίο θα λυθεί οποιαδήποτε σύγκρουση προέλθει, χωρίς να ψάχνουμε να βρούμε εκείνη τη στιγμή τι θα γίνει. Εκπαίδευση και ανάπτυξη για την επόμενη γενιά, ώστε να είναι σε θέση να αναλάβει. Διαδικασία λήψη αποφάσεων με KPIs και συγκεκριμένα πώς επηρεάζει την οικογένεια, πώς επηρεάζει την επιχείρηση, τα περιουσιακά στοιχεία, ψηφοφορίες και επίλυση διαφωνιών, όργανα διακυβέρνηση που είναι οικογενειακό συμβούλιο, διοικητικά συμβούλια ή επιτροπές, με εποπτεία τρίτων ή όχι, οικονομική διαφάνεια, πολιτικές απασχόλησεις στην οικογενειακή επιχείρηση για να μην υπάρχουν παρανοήσεις και αργότερα άλλα διάφορα θέματα που οδηγούν σε σύγκρουση, επίλυση των διαφορών για πρόληψη, διαμεσολάβηση και διαιτησία ώστε να αποφύγουμε χρονοβόρα θέματα, γιατί δεν μιλάμε μόνο για μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά αυτό ανταποκρίνεται και σε πολύ μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Συνεχή ανασκόπηση και επικαιροποίηση, γιατί αλλάζουν συνεχώς και τα μοτίβα και τα αντικείμενα και τα θέλω και οι δεσμεύσεις που είτε έχει η επιχείρηση απέναντι στην οικογένεια, είτε η οικογένεια απέναντι στην επιχείρηση. Φεύγοντας από την οικογενειακή επιχείρηση, ερχόμαστε στα πρακτικά παραδείγματα από την καθημερινότητα για τη διαπραγμάτευση. Εδώ έχω σταχυολογήσει μερικά συγκεκριμένα πράγματα, μερικά συγκεκριμένα παραδείγματα που μπορούν να μας δώσουν να καταλάβουμε ίσως λίγο παραπάνω την αξία της διαπραγμάτευσης. Τα Coffee Island, για παράδειγμα, που διαπραγματεύτηκαν απευθείας με παραγωγούς καφέ στην Κεντρική Αμερική, εξασφαλίζοντας χαμηλότερες τιμές και καλύτερους όρους ποιότητας. Έδωσε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και ενίσχυσε τη βιωσιμότητα των παραγωγών. Άρα αυτό ήταν μια win-win προσέγγιση. Ήταν η αξιολογική διαπραγμάτευση που είπαμε στην αρχή, που αξιοποίησε και τη ζόπα και το long rolling. Συνεργασία φούρνων στη Σπάρτη. Ήταν 3 μικροί φούρνοι που, βλέποντας την τιμή του ελαιολάδου να εκτοξεύεται στα 8,5 ευρώ το κιλό, έκαναν μια κοινή διαπραγμάτευση. Δημιούργησαν δηλαδή μια άτυπη κοινοπραξία με ένα τοπικό ελαιοτριβείο και επέτυχαν προμήθεια στα 7,70. Η μπάτνα ήταν η συνεργασία και ο διαπραγματευτικός όγκος βελτίωσε τους όρους της απόδοσης του προϊόντος τους. Στοιχείο, υπήρχε μια μικρή επιχείρηση που παρήγαγε μαστίχα, αντιμετώπισε ανταγωνισμό από φθηνότερα καταστήματα στην Ευρώπη, έφτιαξαν μια SWOT, πήραν πιστοποίηση, προχώρησαν σε διαπραγμάτευση με Ολλανδούς εισαγωγείς, ζητώντας ελαφρώς υψηλότερη τιμή, προσφέροντας όμως σταθερότητα και τις πιστοποιήσεις που πήραν από την Ευρώπη και ιστορικό επωνυμίας και κατάφεραν να κλείσουν τριετή συμφωνία. Δεν πήγαν όμως χωρίς προετοιμασία, έκαναν αυτά που έπρεπαν, έφτιαξαν τη SWOT, είδαν τι είχαν να προσφέρουν, είδαν ποια ήταν η ευκαιρία. Η ευκαιρία ήταν η πιστοποίηση,
την έκαναν χρήση, την πήραν και πήγαν και έκαναν διαπραγμάτευση απευθείας έχοντας αυτά να προσφέρουν σε σχέση με τον ανταγωνισμό τους. Ένα κατάστημα ρούχων στην Πάτρα ζήτησε αύξηση ενοικίου 10% ιδιοκτήτης. Υπάρχει το νομοθετικό πλαφόν του 3%. Πρόσφεραν όμως ανακαίνιση βιτρίνας που έχει χαμηλό κόστος για το κατάστημα, αλλά υψηλή αξία για τον ιδιοκτήτη, αυξάνοντας την αξία του ακινήτου. Το είδαμε προηγουμένως σε σχέση με το γραφείο, με τιμή ενοικίου και αύξηση αξίας της χρήσης του. Η διαπραγμάτευση έχει τη στρατηγική δημιουργία αξίας πέρα από το χρηματικό στοιχείο. Μια τεχνολογική startup στην Αθήνα αναπτύσσει λογισμικό και πρόσφερε σε προγραμματιστή αύξηση 7% και 0,5% συμμετοχή στο μετοχικό κεφάλαιο. Υπάρχει μια διαπραγμάτευση που συνδυάζει το log rolling, τεμαχισμό ζητημάτων, άρα διαχωρίζει την αύξηση στο μισθό και στο equity, που είναι το μετοχικό κεφάλαιο, κατανόηση των κινήτρων, ο εργαζόμενος ζητά συμμετοχή, όχι μόνο αποδοχές, και η επιτυχία έγκυται στη δημιουργία πακέτου αξίας, δηλαδή ότι αναγνωρίζει την αξία του, τον βάζει να συμμετέχει στο κεφάλαιο της επιχείρησης. Άρα όσο δουλεύει παραπάνω, τόσο κερδίζει η επιχείρηση, άρα τόσο εισπράττει και εκείνος, και έτσι δεν αφορά μόνο σε χρηματική απολαβή. Ένα εργαστήριο κοσμάτων στη Σύρο δεν μπορούσε να μπει σε τουριστικά καταστήματα των Αθηνών. Δημιούργησε button εναλλακτικής διάθεσης μέσω online πλατφόρμας. Είναι κάτι που το χρησιμοποιούν κατά κόρον μικρομεσαίες επιχειρήσεις ή πολύ μικρές επιχειρήσεις με 1, 2 ή 3 το πολύ εργαζομένους που χρησιμοποιούν online πλατφόρμες για την προώθηση των προϊόντων τους. Διαπραγματεύτηκε με κατάστημα ζητώντας μικρότερη προμήθεια σε αντάλλαγμα για περιορισμένη αποκλειστικότητα σε νησιωτικά σχέδια. Έχουμε άγκυρα προσφοράς, αυτό που είπαμε προηγουμένως, και ανταλλαγή των trade-offs. Ένα φαρμακείο στη Λιβαδιά αρνήθηκε παραδόσεις με πίστοση λόγω περιορισμένης ρευστότητας. Έπρεπε να δει ποιο ήταν η χειρότερη εναλλακτική σε περίπτωση που δεν μπορούσε να καταλήξει σε συμφωνία. Η ανάλυση ανέδειξε ότι η εναλλακτική θα επιβάρυνε σημαντικά τα λειτουργικά έξοδα. Αντιλαμβανόμενο το ρίσκο, διαπραγματεύτηκε εναλλακτικούς όρους, δέχτηκε μικρότερη πίστοση, αλλά εξασφάλισε σταθερές ποσότητες προϊόντων και συμμετοχή του δανειωμένες προοδευτικές ενέργειες. Κρίθηκε από την εφαρμογή του Γάτνα, το οποίο προσδιορίσε τα όρια αποδοχής, δηλαδή μέχρι που, εάν δεν κατέληγε σε μια συμφωνία, πού θα έφτανε και ποιο θα ήταν το χειρότερο σενάριο, και κατέδειξε τη σημασία μιας λύσης που κέρδιζαν και οι δύο. Η διαπραγμάτευση βασίστηκε επίσης στην κατανόηση κινήτρων και στον τεμαχισμό των θεμάτων για επίτευξη επιμέρους συμφωνιών. Εδώ έχουμε την εργαλειοθήκη της διαπραγμάτευσης. Δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχουν προγράμματα κατάρτισης διαπραγματευτών που διδάσκονται από εγνωσμένου κύρους πανεπιστήμια τον κόσμο, όπως είναι το Harvard, το MIT, το Stanford, το Santa Clara. Υπάρχουν διαφορές στη θεωρία ως προς το ακαδημαϊκό σκέλος και το σχεδιασμό της διαπραγμάτευσης ή τους τρόπους της διαπραγμάτευσης. Και γιατί αυτό διαφέρει από το τι προτάσει η κάθε σχολή ως σημαντικότερο για μια επιτυχή διαπραγμάτευση. Υπάρχουν ποιοτικά χαρακτηριστικά που εναλλάσσονται σε προτεραιότητα, μεταβάλλονται ή μεταλλάσσονται στην πορεία της διαπραγμάτευσης, ακριβώς γιατί υπάρχει διαφορετική προσέγγιση. Βλέπουμε αυτά είναι infographics που υπάρχουν στο ίντερνετ. Οπότε ο καθής μπορεί και να τα βρει και να τους κάνει χρήση ή να δει πώς εφαρμόζονται αυτά που έχουμε πει σήμερα. Έχουμε του Harvard που έχουμε εδώ το BATNA όρους, να δημιουργήσει τη σύνδεση, ανοιχτή ακρόαση, ανοιχτές ερωτήσεις, win-win scenarios, να αποφύγεις την άγκυρα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το Harvard επιλέγει να μην έχει την αγκύρωση, δηλαδή να αποφύγεις να είσαι ο πρώτος που θα θέσεις υπόψη την τιμή, πολλαπλές επιλογές, μελλοντικά συμβόλαια και το plan για follow-up, δηλαδή την παρακολούθηση μετά της πορείας του αποτελέσματος της συμφωνίας της διαπραγμάτευσης. Έχουμε και το Yale και το MIT και το Stanford που είναι διαφορετικές οι προσεγγίσεις. Δεν θα σας κουράσω με αυτά. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα υπάρχουν 6 guidelines του Harvard for getting to a yes, για να καταλήξει μια συμφωνία. Ένα άλλο infographic για τη ζόπα, ότι το πλαίσιο του ενός πάρτι με το πλαίσιο του δεύτερου πάρτι, όπου συμπίπτουν, έχουμε τη ζώνη της πιθανής συμφωνίας. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το 55% είναι η γλώσσα του σώματος για το Harvard.
Στην τέχνη του negotiation εδώ έχουμε το anchoring effect, που βλέπουμε ότι η παλιά πρόταση είναι να περιμένεις από αυτούς να δείξουν τα χαρτιά τους, το τι χέρι έχουν. Η νέα πρόταση είναι, αν ξέρεις το πεδίο της αγοράς, το πλαίσιο της αγοράς, να πας πρώτος ψηλά ή χαμηλά, αναλόγως που θες, για να επιτύχεις εσύ τη δική σου αγκύρωση, να κάνεις την πρώτη προσφορά, να χρησιμοποιείς data και συγκριτικά στοιχεία. Εάν ξεκινήσουν αυτοί, να κάνεις άλλη αγκύρωση σε δικό σου συμφέρον ποσό γρήγορα και να κρατήσεις το έδαφος, hold your ground, να μην υπαναχωρήσεις δηλαδή, ώστε να καταλήξεις εκεί. Το πρώτο νούμερο, το έχουμε πει ήδη, το πρώτο νούμερο διαμορφώνει όλα όσα ακολουθούν. Κάντε το να μετρήσει. Μην χρησιμοποιήσετε δηλαδή κάτι το οποίο θα πρέπει να υπαναχωρήσετε ή να αλλάξετε. Υπάρχουν και διάφορα cheat sheets που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εδώ. Εδώ αριστερά στο How to Negotiate έχουμε πάλι το BATNA και το ZOPA. Υπάρχει αυτό το αντίστοιχο πάλι σημείο. Βλέπουμε ότι είναι οι θέσεις και τα συμφέροντα στις πυραμίδες, που εκεί που συγκλίνουν πάλι υπάρχει το όριο της συμμετοχής του καθενός για να μπορέσει να καταλήξει σε μια συμφωνία. Όλα συγκλίνουν στην προετοιμασία και στο practice. Υπάρχουν και προτάσεις για resources, βιβλία για την διαπραγμάτευση, που να χρειαστείτε, αν θέλετε να διαβάσετε για περαιτέρω εξέλιξη. Checklist. Πριν και μετά τη διαπραγμάτευση. Πριν από τη διαπραγμάτευση, αναρωτιέμαι. Έχω κάνει SWOT analysis. Έχω στόχο SMART. Ήταν προηγουμένως τι σημαίνει το αρκτικό λέξο αυτό. Έχω καταγράψει BATNA και WATNA. Έχω εναλλακτικές προτάσεις. Έχω εξετάσει τις ανάγκες και τα κίνητρα του συνομιλητή. Αυτά με βοηθούν να κάνω τη διαπραγμάτευση. Μετά τη διαπραγμάτευση, υπήρξε γραπτή επιβεβαίωση. Κατέγραψα το αποτέλεσμα. Ποιο από αυτά τα σημεία που χρησιμοποίησα δούλεψε καλά? Τι μπορώ να βελτιώσω την επόμενη φορά? Rinse and repeat. Συχνές ερωτήσεις και απαντήσεις κατανόησης είναι η τελευταία ενότητα της παρουσίασης. Τι γίνεται αν δεν έχω BATNA? Ενδεχομένως αυτά να απαντήσουν και ερωτήσεις που ήδη υπάρχουν. Αν όχι, θα το δούμε ξανά, αν υπάρχουν, για να απαντηθούν. Αν δεν έχω BATNA, πρέπει να το δημιουργήσω πριν πω στη διαπραγμάτευση. Πρέπει να διερευνήσω την αγορά, να δημιουργήσω δεύτερες εναλλακτικές ή να βάλω όρους με ευελιξία, ώστε να έχω επιλογή διαφυγής. Από τι να διαφύγω και να ξεφύγω και να αποφύγω? Τις παγίδες που θα μου θέσει ο αντισυμβαλόμενος διαπραγματευόμενος, η άλλη πλευρά, για να επιτύχει εκείνος καλύτερη συμφωνία σύμφωνα βάση του δικού του BATNA. Πότε δεν πρέπει να κάνω πρώτο την προσφορά? Όταν δεν γνωρίζω καθόλου την αγορά ή τη θέση της άλλης πλευράς. Υπάρχει κίνδυνος η άγκυρα να είναι πολύ χαμηλή ή πολύ υψηλή, δημιουργώντας αρνητική εντύπωση ή χάνοντας αξία. Γιατί αυτό? Γιατί αν θέσω την προσφορά συγκεκριμένα πολύ ψηλά ή πολύ χαμηλά, θα ορίσω εξ αρχής και θα δώσω στον άλλο να καταλάβει από πού ξεκινάει το BATNA μου. Αυτό μπορεί να μου δημιουργήσει πρόβλημα στη συνέχεια της διαπραγμάτευσης. Αν ο συνομιλητής αρνείται να απαντήσει, μένει σιωπηλός. Δηλαδή να μας κάνει την τεχνική που είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε εμείς. Η σιωπή είναι εργαλείο, περιμένουμε και αφήνουμε τον άλλο να εκφραστεί. Δεν καθόμαστε αμυντικοί δύο κοιτώντας ένας τον άλλο στα μάτια. Αν χρειαστεί και βλέπουμε ότι δεν προχωράει κάπου, ρωτάμε. Μπορώ να σας εξηγήσω κάτι καλύτερα? Όχι μόνο αυτό, αλλά και άλλες ερωτήσεις ανοιχτού τύπου, που θα τον βγάλουν από τη σιωπή και θα μπορέσει να συνεχίσει η κουβέντα και να προωθήσει τα συμφέροντά μας. Τι μπορώ να κάνω αν ένας συνομιλητής μου λέει συνεχώς όχι, χωρίς επιχειρηματολογία? Προσπαθώ να κατανοήσω τα κίνητρά του, χρησιμοποιώ ενεργητική ακρόαση και ανοιχτές ερωτήσεις. Τι σας δυσκολεύει περισσότερο? Το όχι μπορεί να σημαίνει ότι δεν έχω πληροφορίες ή δεν νιώθω ασφαλής. Εκεί ερχόμαστε πάλι στο συναίσθημα και προσπαθούμε να δούμε τι τον κάνει να μην αισθάνεται ασφαλής, τι τον κάνει να έχει κλειστεί, αν είναι αυτό που τον ενοχλεί, ώστε να τον ανοίξουμε και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα. Πώς καταλαβαίνω αν έχω εισέλθει στη ζόπα? Ζόπα, ξαναλέμε, είναι η ζώνη της πιθανής συμφωνίας. Αν υπάρχει αλληλοεπικάλυψη της ελάχιστης απαιτήσεις και μέγιστες αποδεκτές τιμές ή όρους των δύο πλευρών. Κάνουμε δοκιμαστικές προτάσεις, όχι δεσμευτικές. Το what if εδώ είναι στην περίπτωση ερωτήσεων ανοιχτού τύπου, τι θα γινόταν εάν πρότεινα αυτό, πώς θα αντιμετώπιζε στην περίπτωση να.
Πώς θα σου φαινόταν εάν σε αυτό που μου λες εγώ το άλλαζα και έλεγα εκείνο, εάν δηλαδή αντί για έκπτωση σου έδινα μια καλύτερη αποστολή, εάν αντί για έκπτωση σου έδινα περισσότερο προϊόν, το οποίο προκύπτει από τις θέσεις που έχει πει προηγουμένως ο αντισυμβαλόμενος. Μπορώ να εφαρμόσω τα εργαλεία αυτά σε οικογενειακές ή προσωπικές σχέσεις, οικογενειακές επιχειρήσεις? Ναι, εργαλεία όπως η ενεργητική ακρόαση, BATNA, το μαχισμό ζητημάτων, εξαιρετικά χρήσιμα και σε διαπραγματεύσεις. Εστιάζουμε σε αντικειμενικά δεδομένα. Αν είναι δυνατόν και δεν μπορούμε διαπραγματευτικά να καταλήξουμε στη συμφωνία ή να προωθήσουμε ή να ακουστούμε, πολλές φορές δεν αισθανόμαστε ότι μιλάμε και δεν μας ακούνε, ότι μας απορρίπτουν. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί τρίτο πρόσωπο. Μπορεί να είναι διαμεσολαβητής, μπορεί να είναι συντονιστής, μπορεί να είναι τρίτος οποιοσδήποτε άσχετος άνθρωπος που να βοηθήσει στην επικοινωνία. Να είναι κοινής αποδοχής, δεν χρειάζεται να είναι δικηγόρος, να είναι διαμεσολαβητής, να είναι κάτι άλλο. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με την παρουσία του και την εμπιστοσύνη που θα χαίρει και από τις δύο πλευρές να βοηθήσει στην επικοινωνία. Τι κάνει όταν υπάρχει συνομιλητής με μεγάλη συναισθηματική φόρτιση ή φωνάζει? Κρατά το διάλογο δομημένο με σειρά και γραπτές σημειώσεις, διατηρώ ψυχραιμία, δεν υψώνω τον τόνο της φωνής μου. Εδώ να πω ότι υπάρχει μια τεχνική που λέει ότι αυτός που κρατά τον τόνο της φωνής του χωρίς να χρησιμοποιεί το συναίσθημα και να φωνάζει, είναι αυτός που ορίζει και τη συνεννόηση, ορίζει και την ροή της κουβέντας στο χώρο. Απαντώ με επιβεβαιωτική ακρόαση, αναγνωρίζοντας την έντασή του και το συναίσθημα. Καταλαβαίνω ότι αυτό σε δυσκολεύει. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε μαζί. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε για να άρω αυτή τη δυσκολία, για να συνεχίσουμε να προωθήσουμε την κουβέντα μας. Μπορώ να εφαρμόσω SWOT και σε μικρές καθημερινές διαπραγματεύσεις? Βεβαίως, ακόμα και όταν διαπραγματεύεσαι με ένα προμηθευτή για 3 σακιά αλεύρι, ένα παράδειγμα χρησιμοποίησα, η κατανόηση των δυνατών και αδύναμων σημείων σου, δηλαδή άμεση πληρωμή αλλά μικρός όγκος παραγγελίας, που από πού προκύπτει αυτό, από τα 3 σακιά αλεύρι, βοηθά στη διατύπωση λογικών επιχειρημάτων. Δηλαδή, ερχόμαστε αντικειμενικά, προσεγγίζουμε το θέμα ειλικρινώς. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς πρώτα απ' όλα στον εαυτό μας, γιατί έχοντας κάνει την προετοιμασία, γνωρίζοντας τις λεπτομέρειες, μπορούμε να είμαστε ευέλικτοι, καταλήγουμε σε συμφωνία πιο εύκολα. Αν δεν επιτευχθεί συμφωνία, τι σημαίνει αυτό? Έχασα. Πολύ σημαντική ερώτηση. Όχι απαραίτητα. Ξαναγυρνάμε στις προηγούμενες διαφάνειες, ότι αν έχουμε ισχυρό BATNA και αποχωρήσουμε με αξιοπρέπεια, δεν είναι ήττα. Μπορεί να είναι μια στρατηγική επιλογή να μην αποδεχτώ αυτό που προτείνει ο άλλος. Δεν είναι απαραίτητο κάθε διαπραγμάτευση να οδηγήσει σε συμφωνία. Μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη λύση μελλοντικά. Το να μην συμφωνήσω είναι προτιμότερο από το να αποδεχθώ μια κακή συμφωνία μόνο και μόνο γιατί μπήκα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Εφόσον έχω BATNA και ξέρω τις επιλογές μου, έχω κάνει τα σενάρια, μπορώ να είμαι έτοιμος για επόμενες διαπραγματεύσεις. Ξέρω το προϊόν μου, ξέρω την επιχείρησή μου, ξέρω τα όρια μου, ξέρω τα πλαίσια μου, λειτουργώ αντίστοιχα. Δοκιμάστε με από αυτές τις τεχνικές αύριο, σημειώστε την εμπειρία σας, καταγράψτε το αποτέλεσμα. Εάν δεν δουλέψει, δοκιμάστε κάτι άλλο. Εάν δουλέψει, καταγράψτε το ότι δούλεψε, συνεχίστε να το επαναλαμβάνετε. Σας ευχαριστώ για την παρουσία, την προσοχή και τον χρόνο σας. Εμείς ευχαριστούμε, Νίκο, για αυτή την, κατά την άποψή μου, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και άρτια εκτελεσμένη εκπαιδευτική διαδικασία. Είμαστε πολύ λίγο εκτός χρόνου και αν υπολογίσουμε ότι καθυστερήσαμε και 5 λεπτά να ξεκινήσουμε, είμαστε εξαιρετικά. Έχει κλείσει η διαδικασία. Θέλω να ευχαριστήσω όλους και όλους εσείς που παρακολουθήσατε την τέχνη της διαπραγμάτευσης για μικρές επιχειρήσεις. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω θερμά τη συναδέλφισses Γεωργία Μιχαλοπούλου και Μαρία Τζέλιου, καθώς και τον συνάδελφο Νίκο Γράβαρη για τη συμμετοχή τους στην ενέργεια του σεμιναρίου. Πρώτα απ' όλα τον εκπαιδευτή μας, τον Νίκο Ανέστη. Θέλω να σας υπενθυμίσω πριν κλείσουμε ότι θα σας σταλεί τις επόμενες μέρες το εκπαιδευτικό υλικό του σεμιναρίου οι διαφάνειες και φυσικά όσοι έχετε δηλώσει θα λάβετε και τη βεβαίωση παρακολούθησης. Σας εύχομαι καλή συνέχεια στην εφαρμογή των γνώσεων που αποκομίσατε σήμερα και καλή συνέχεια στην επαγγελματική σας πορεία. Σας χαιρετώ και αφήνω το λόγο να χαιρετήσει τελευταίος ο εκπαιδευτής μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε να με καλέσετε. Ευελπιστώ αυτά που είπα να είναι χρήσιμα, να μπορέσει ο κάθε ένας εκ των συμμετεχόντων να τα χρησιμοποιήσει, να έχει αποτέλεσμα στις διαπραγματεύσεις του και επιτυχία. Σημειώνω πάλι το BATNA ότι πρέπει να είναι σαφές,
και κάθε καλή διάθεση για συμμετοχή. Είμαι στη διάθεση όποιον θέλουν για παραπάνω συνεργασία ή σκέψη ή ό,τι άλλο τους απασχολεί και σας ευχαριστώ και πάλι.